Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Sleepy Physicist. Χαίρομαι πολύ που είστε μαζί μου απόψε. Ίσως έχετε ήδη κουλουριαστεί κάτω από τις κουβέρτες, με το θόρυβο του κόσμου να σβήνει έξω από το παράθυρό σας. Ή ίσως είστε ξαπλωμένοι σε έναν καναπέ, αφήνοντας το βάρος της μέρας να γλιστρήσει απαλά από τους ώμους σας. Όποιος και αν είναι ο τρόπος που φτάσατε εδώ, αυτός ο χώρος είναι φτιαγμένος ειδικά για εσάς. Ένα ήσυχο μικρό μέρος ανάμεσα στο ξύπνιο και τον ύπνο. Απόψε, ξεκινάμε ένα αργό, στοχαστικό ταξίδι σε κάτι που σας συμβαίνει κάθε βράδυ, αλλά σπάνια παίρνει την προσοχή που του αξίζει. Θα εξερευνήσουμε το τοπίο του ύπνου και τον περίεργο, φωτεινό κόσμο των ονείρων που ζει μέσα του. Αλλά δεν θα βιαστούμε. Θα παρασυρθούμε σαν ένα φύλλο σε ένα αργό ρεύμα, μεταφερόμενοι απαλά από το θαύμα. Και μια μικρή σημείωση, έκανα ομικρον με τόνο ό,τι μπορούσα για να κάνω αυτή την αφήγηση χαλαρωτική, ίσως ακόμη και να σας κοιμήσει. Αλλά αν κατά τύχη η επιστήμη σας κρατήσει ξύπνιους για λίγο περισσότερο, τουλάχιστον θα αποκοιμηθείτε λίγο πιο σοφοί. Αν ήδη απολαμβάνετε αυτή τη στιγμή, θα σας ήμουν πολύ ευγνώμων αν πατήσετε το κουμπί «Μου αρέσει» ή εγγραφείτε για περισσότερες εξερευνήσεις πριν τον ύπνο όπως αυτή. Και αν θέλετε να μοιραστείτε, πείτε μου στα σχόλια από ποιο μέρος του κόσμου ακούτε και τι ώρα είναι εκεί. Μου αρέσει να βλέπω τον χάρτη της ώρας για ύπνο να φωτίζεται σιγά σιγά, μια απαλή ψυχή τη φορά. Όπως πάντα, αυτό το βίντεο είναι μόνο για χαλάρωση και εκπαιδευτικούς σκοπούς. Δεν προορίζεται να αντικαταστήσει την ιατρική περίθαλψη, τη θεραπεία ύπνου ή την επαγγελματική υποστήριξη. Τώρα, ας πάρουμε μια βαθιά ανάσα, ας αφήσουμε την ημέρα να περάσει και ας ξεκινήσουμε. Υπάρχει μια στιγμή λίγο πριν έρθει ο ύπνος, όπου ο κόσμος αρχίζει να θολώνει στα άκρα. Ξαπλώνετε ακίνητοι. Τα άκρα σας, που πριν ήταν γεμάτα κινήσεις και χειρονομίες, βαραίνουν. Ο θόρυβος της ημέρας, οι υποχρεώσεις, οι ερωτήσεις, η φωτεινή λογική της ξύπνιας ζωής αρχίζουν να σβήνουν. Δεν είναι ακριβώς σιωπή. Είναι περισσότερο σαν να μαλακώνει. Δεν έχετε κοιμηθεί ακόμα, αλλά δεν είστε και εντελώς ξύπνοι. Στέκεστε στο κατόφλι, στην απαλή πόρτα μεταξύ του να κάνετε κάτι και του να ονειρεύεστε. Αυτή η στιγμή, φευγαλαία και εύθραυστη, είναι η στιγμή που αρχίζει να πέφτει η αυλαία. Το σώμα σου ξέρει το σενάριο. Πολύ πριν το συνειδητό μυαλό σου παραδοθεί, ο εγκέφαλός σου αρχίζει να σβήνει τα φώτα. Η μελατονίνη, η ορμόνη του ύπνου, ρέει σαν το σούρουπο, απλώνοντας σε ένα χωράφι. Η θερμοκρασία του σώματός σου αρχίζει να πέφτει, ένα σήμα στο σώμα ότι είναι ώρα για ξεκούραση. Η καρδιά σου χτυπά πιο αργά. Η αναπνοή σου γίνεται πιο βαθιά. Οι μύες σου χαλαρώνουν από την ένταση της ημέρας. Ο ύπνος, τελικά, δεν έρχεται σαν να γυρνάει ένας διακόπτης. Είναι περισσότερο σαν ένα θέατρο που σβήνει τα φώτα πράξη προς πράξη. Και πίσω από την κουρτίνα, η σκηνή του εγκεφάλου σας προετοιμάζεται για κάτι εξαιρετικό. Μπορεί να σκέφτεστε τον ύπνο ως κενό, ως λευκότητα. Αλλά μέσα στο κρανίο σας, ο ύπνος είναι οτιδήποτε άλλο παρά ακίνητος. Αυτό είναι το παράδοξο. Η συνείδησή σας ξεκουράζεται, αλλά ο εγκέφαλός σας ξεκινά μία από τις πιο πολυάσχολες βάρδιες του. Στο σκοτάδι του κρανίου σας, τα φώτα δεν σβήνουν ποτέ εντελώς. Απλώς αλλάζουν απόχρωση. Φανταστείτε μια σκηνή μετά το τέλος μιας παράστασης. Το κοινό φεύγει. Η κουρτίνα πέφτει. Αλλά στα παρασκήνια, η ομάδα αρχίζει τη δουλειά της. Μετακινούνται τα σκηνικά. Ρυθμίζονται τα φώτα. Ξαναγράφονται τα σενάρια. Η πραγματική μαγεία του ύπνου αρχίζει εκεί όπου τελειώνει η εγρήγορση. Τώρα εισέρχεστε σε μια κατάσταση που ονομάζεται νένα, το ελαφρύτερο στάδιο του ύπνου χωρίς όνειρα. Εδώ, οι σκέψεις σας τρεμοσβήνουν. Μπορεί να δείτε ασαφείς εικόνες, να νιώσετε το σώμα σας να συσπάτε ή να ακούσετε το όνομά σας σαν να προέρχεται από μακριά. Αυτές είναι οι πογκογικές ψευδαισθήσεις. Οι φαντασματικές ηχό της εγρήγορσης που μετατρέπονται σε όνειρα. Οι εγκεφαλικές σας κυματομορφές επιβραδύνονται από τις γρήγορες β' κυματομορφές που είναι συνηθισμένες στην εγρήγορση σε α, έναν πιο χαλαρό ρυθμό, και στη συνέχεια σε θ, το χαρακτηριστικό του ελαφρού ύπνου. Κάθε κυματομορφή είναι σαν ένα κύμα που σας παρασύρει βαθύτερα στη θάλασσα. Όταν εισέρχεστε στο 2, το δεύτερο στάδιο του ύπνου, ο εγκέφαλός σας αρχίζει να κλείνει τις πόρτες. Είναι πιο δύσκολο να ξυπνήσετε. Η θερμοκρασία του σώματός σου πέφτει λίγο περισσότερο. Η καρδιά σου χτυπά πιο αργά. Και κάτι περίεργο αρχίζει να εμφανίζεται. Σπυροειδείς κύματα ύπνου και σύμπλοκα κάπα παράξενες, όμορφες εκρήξεις ηλεκτρικής δραστηριότητας, σαν σπινθήρες σε ένα σκοτεινό δάσος. Κανείς δεν καταλαβαίνει πλήρως γιατί συμβαίνουν, αλλά οι επιστήμονες πιστεύουν ότι προστατεύουν τον ύπνο, σε προστατεύουν από το θόρυβο, σταθεροποιούν τη μνήμη, ίσως ακόμη και προετοιμάζουν το έδαφος για τα όνειρα. Τώρα είσαι σε βαθύτερο ύπνο από πριν,
αλλά δεν έχεις φτάσει ακόμα στο βαθύτερο σημείο. Αυτό είναι το επόμενο. Εν 3. Ύπνος με αργά κύματα. Εδώ, ο εγκέφαλός σας εισέρχεται σε μια κατάσταση ρυθμικής ηρεμίας. Τα κύματα δέλτα, μακρά και αργά, αρχίζουν να παλμούν. Φανταστείτε τα κύματα του ωκεανού τη νύχτα, απέραντα, σκοτεινά και μετρημένα. Αυτό είναι το στάδιο της πραγματικής σωματικής αποκατάστασης. Οι ιστοί επιδιορθώνονται. Οι άμυνες του νοσοποιητικού συστήματος ενισχύονται. Τα αποθέματα ενέργειας ανασυγκροτούνται. Αν κάποιος σας ξυπνούσε τώρα, θα αισθανόσασταν ζαλισμένοι, βαρύς, μπερδεμένοι. Αυτό συμβαίνει επειδή βρίσκεστε στο βαθύτερο σημείο του ύπνου. Το σώμα σας έχει χαλαρώσει σχεδόν εντελώς. Και τότε, αθόρυβα, αόρατα, το μυαλό σας προετοιμάζεται για κάτι νέο, κάτι πιο παράξενο, πιο ζωντανό και ηλεκτρικό. Είστε έτοιμοι να εισέλθετε. Αλλά θα φτάσουμε εκεί σύντομα. Προς το παρόν, ας μείνουμε λίγο ακόμα στο μυστήριο αυτής της αρχής. Σε αυτή την απαλή κατάρρευση της ζωής της εγρήγορσης. Οι επιστήμονες πίστευαν ότι ο ύπνος ήταν παθητικός, ότι ο εγκέφαλος απλώς έκλεινε. Αλλά τίποτα δεν θα μπορούσε να είναι πιο μακριά από την αλήθεια. Ο ύπνος είναι ενεργός, οργανωμένος, ρυθμικός. Είναι ένα σύστημα, ένας κύκλος με τη δική του χορογραφία. Μια ολόκληρη νύχτα ύπνου περνάει από αυτά τα στάδια, από τον ελαφρύ στο βαθύ και πάλι στο REM, ξανά και ξανά σε κύκλους των 90 λεπτών. Κάθε κύκλος βασίζεται στον προηγούμενο. Ο καθένας συμβάλλει στη θεραπεία, στη μνήμη, στο μυαλό σας. Και όμως, παρά όλα όσα έχουμε μάθει, κανείς δεν μπορεί να πει με ακρίβεια γιατί κοιμόμαστε. Ξέρουμε τι συμβαίνει. Ξέρουμε τι χαλάει όταν στερούμαστε τον ύπνο. Αλλά ο σκοπός, το βαθύ εξελικτικό μυστικό του ύπνου, εξακολουθεί να μας διαφεύγει. Ίσως αυτό είναι μέρος του θαύματος. Ο ύπνος είναι ταυτόχρονα αναγκαιότητα και μυστήριο. Μια βιολογική ανάγκη και μια ποιητική παράδοση. Κάθε βράδυ εξαφανίζεστε οικειοθελώς και ξυπνάτε ανανεωμένοι. Εσείς, ο στοχαστής, ο σχεδιαστής, ο πράτων, αφήνετε τον εαυτό σας ελεύθερο. Αφήνεσαι στα χέρια κάτι παλαιότερο από τη σκέψη, παλαιότερο από τη γλώσσα. Αποκοιμιέσαι. Και μέσα στον εγκέφαλό σου σηκώνεται η αυλαία για έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο. Αλλά αυτή είναι μόνο η πρώτη ανάσα. Ο ύπνος έχει πολλά δωμάτια, πολλά βάθη. Αυτό που ξεδιπλώνεται στη συνέχεια είναι η δομή, ο κύκλος που επαναλαμβάνεται, ανεβαίνει και κατεβαίνει, η ήσυχη αρχιτεκτονική που κρατά τη νύχτα σου. Ας μπούμε απαλά μέσα. Ο ύπνος δεν είναι μια μακρά παρασυρώμενη πορεία, αλλά μια σπήρα, ήσυχη, με μοτίβα και παράξενη. Καθώς βυθίζεστε βαθύτερα στη νύχτα, το σώμα σας παραμένει ακίνητο κάτω από τα σκεπάσματα. Αλλά μέσα σας, ο εγκέφαλός σας αρχίζει να κινείται σε βρόχους. Βουτά και ανεβαίνει, περιστρέφεται και επιστρέφει μέσα από στάδια τόσο διακριτά όσο οι στροφές της παλήριας. Αυτή είναι η αρχιτεκτονική του ύπνου. Ένα σχέδιο που δεν είναι τυχαίο, ένας ρυθμός που διαμορφώθηκε από την εξέλιξη και τελειοποιήθηκε από το χρόνο. Ακόμα και στον ύπνο, το σώμα σας ακολουθεί έναν χάρτη. Ένας πλήρης κύκλος ύπνου διαρκεί περίπου 90 λεπτά από την επιφάνεια μέχρι τα βάθη και πάλι πίσω. Και θα διανύσετε αυτή τη σπήρα 4, 5, μερικές φορές 6 φορές κατά τη διάρκεια της νύχτας. Το πρώτο μέρος κάθε κύκλου ξεκινά απαλά με τα στάδια 1 και 2, τα ελαφρύτερα στάδια που συναντήσαμε προηγουμένως. Εδώ, το μυαλό σας αρχίζει να χαλαρώνει την πρόσφυση του στη ξύπνια ζωή. Οι σκέψεις κατακερματίζονται, οι ήχοι θολώνουν, ο εγκέφαλός σας, που ήταν απασχολημένος με τις απαιτήσεις της ημέρας, αρχίζει να χαλαρώνει την εστίασή του. Καθώς ο κύκλος βαθαίνει, εισέρχεστε στο 3, το βαθύ ύπνο. Αυτό είναι το καταφύγιο του σώματος. Οι μύες χαλαρώνουν εντελώς. Η αρτηριακή πίεση πέφτει. Ορμόνες όπως η αυξητική ορμόνη απελευθερώνονται σε παλμούς, επιδιορθώνοντας τους ιστούς, ενισχύοντας τα οστά, θεραπεύοντας τη σιωπηλή φθορά της καθημερινής ζωής. Ο εγκέφαλός σας βουίζει στην πιο αργή συχνότητά του. Τώρα, τα κύματα δέλτα κυλούν σαν καταιγίδες στο φλοιό του εγκεφάλου σας. Όχι επίγοντα, όχι έντονα, αλλά σταθερά και αργά. Κάθε κύμα είναι μια απαλή οδηγία προς το σώμα σας. Αφήστε τα. Επισκευάστε. Αναδομήστε. Τα παιδιά περνούν περισσότερο χρόνο σε αυτό το βαθύ στάδιο, με τα αναπτυσσόμενα σώματά τους να απορροφούν την αναζωογόνηση. Καθώς γερνάμε, αυτό το στάδιο συντομεύεται. Η δομή του ύπνου μεταβάλλεται ελαφρώς. Στη συνέχεια, μόλις το σώμα σας φτάσει σε αυτή την ηρεμία, συμβαίνει κάτι περίεργο. Χωρίς να το αντιλαμβάνεστε, ο εγκέφαλός σας αρχίζει να κινείται ξανά. Η δραστηριότητα επιστρέφει,
αλλά με νέα μορφή. Αναδύεστε προς την επιφάνεια, όχι προς την εγρήγορση, αλλά προς κάτι ζωντανό. Αυτή είναι η REM. Ο ύπνος με γρήγορες κινήσεις των ματιών. Ένας κόσμος φωτισμένος από όνειρα. Στην REM, ο εγκέφαλός σας μιμείται την εγρήγορση με κάποιους τρόπους. Τα μάτια σας τρεμοπαίζουν κάτω από τα κλειστά βλέφαρα. Η αναπνοή σας γίνεται ακανόνιστη. Η καρδιά σας μπορεί να χτυπάει γρήγορα σαν να τρέχετε μέσα σε μια ιστορία. Και όμως, η μύε σας είναι ακίνητη, μια προστατευτική παράλυση, ώστε να μην εκφράσετε με πράξεις τα όνειρα που ζωγραφίζει τώρα ο εγκέφαλός σας. Αυτή η ισορροπία, το ζωντανό μυαλό, το ήσυχο σώμα είναι αυτό που κάνει τη φάση REM τόσο παράξενη, τόσο μοναδικά φορτισμένη. Και όμως, όπως κάθε μέρος του ύπνου, έχει ένα σκοπό. Η φάση REM συνδέεται με τη μνήμη, τη ρύθμιση της διάθεσης, τη δημιουργική σκέψη. Στη φάση REM, πιστεύετε ότι ο εγκέφαλός σας ενσωματώνει το συναισθηματικό τόνο της εμπειρίας. Όχι μόνο τα γεγονότα που συνέβησαν, αλλά και τα συναισθήματα που τα διαπερνούν. Οι επιστήμονες έχουν διαπιστώσει ότι μετά τον ύπνο REM, οι άνθρωποι είναι πιο ικανοί να αναγνωρίζουν τα συναισθήματα των άλλων. Μπορούν να κατανοήσουν το συναισθηματικό κλίμα στο μυαλό τους. Έτσι, ενώ ο βαθύς ύπνος επιδιορθώνει το σώμα, φαίνεται να φροντίζει το πνεύμα. 2 μισά της νύχτας. 2 είδη θεραπείας. Ένας πλήρης κύκλος ύπνου δεν είναι λοιπόν μια κάθοδος και μια στάση. Είναι ένας χορός, μια άνοδος και μια πτώση. Και μόλις τελειώσει ένας κύκλος, αρχίζει ο επόμενος. Αλλά δεν είναι όλοι οι κύκλοι ίδιοι. Ο ύπνος σας αλλάζει μορφή καθώς προχωράει η νύχτα. Τις πρώτες ώρες, οι κύκλοι σας είναι βαρύτεροι με βαθύ ύπνο. Αυτό είναι όταν το σώμα σας κάνει την πιο βαθιά αποκατάστασή του. Αργότερα, πιο κοντά στην αυγή, γίνεται πιο κυρίαρχος και τα όνειρά σας γίνονται πιο μακρά, πιο παράξενα, πιο σουρεαλιστικά. Είναι σαν η νύχτα να έχει τη δική της ιστορία. Ξεκινά με σιωπή, τελειώνει με ποίηση και, μέσα από όλα αυτά, οι κύκλοι γυρίζουν αθόρυβα. Δεν τους αντιλαμβάνεστε, αλλά διαμορφώνουν την ανάπαυσή σας, τη σκέψη σας, τα πρωινά σας. Οι σπυροειδείς κύκλοι ύπνου εξακολουθούν να εμφανίζονται στο 2. Σύντομες εκρήξεις εγκεφαλικής δραστηριότητας που τρεμοσβήνουν σαν πηγολαμπίδες. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι προστατεύουν τον εγκέφαλο από το να ξυπνήσει πολύ εύκολα. Ένα τρένο που περνά έξω, μια αλλαγή στη θερμοκρασία. Αυτά θα μπορούσαν να σας βγάλουν από τον ύπνο. Αλλά οι σπυροειδείς κύκλοι στέκονται φρουροί. Μπορεί επίσης να παίζουν ρόλο στη μάθηση, βοηθώντας τη σταθεροποίηση νέων πληροφοριών, αρχιοθετώντας απαλά τις αναμνήσεις στη θέση τους. Ο εγκέφαλος, όπως αποδεικνύεται, δεν είναι εκτός λειτουργίας όταν κοιμάστε. Κυριαρχεί, αναδιατάσσει, ενισχύει τις συνδέσεις που χρειάζεται και αποβάλλει ομικρόν με τόνο τι δεν χρειάζεται. Αυτή η αρχιτεκτονική του Deep REM δεν είναι μοναδική στους ανθρώπους. Άλλα θηλαστικά έχουν επίσης κύκλους, μερικοί σε μικρότερες εκρήξεις, άλλοι σε μεγαλύτερα κύματα. Τα δελφίνια, για παράδειγμα, κοιμούνται με το ένα ημισφαίριο κάθε φορά. Το ένα μισό του εγκεφάλου ξεκουράζεται, ενώ το άλλο παραμένει σε εγρήγορση. Τα πουλιά κοιμούνται σε γρήγορους, σύντομους κύκλους. Οι ελέφαντες κοιμούνται λιγότερο από μικρομετόνο, τι φαντάζεστε. Οι γάτες, λοιπόν, το έχουν κατακτήσει. Αλλά σε όλα τα είδη, ο ρυθμός παραμένει, μια χορογραφία ανάπαυσης, ένα εσωτερικό μετρονόμο που χτυπά στο σκοτάδι. Και όμως, αυτή η αρχιτεκτονική μπορεί να είναι εύθραυστη. Όταν ο ύπνος διακόπτεται από το άγχος, τις οθόνες, τον πόνο ή το θόρυβο, οι κύκλοι σπάνε. Μπορεί να φτάνετε λιγότερο συχνά σε βαθύ ύπνο. Το REM μπορεί να συμπιέζεται ή να καθυστερεί. Μπορεί να κοιμάστε, αλλά όχι με τον τρόπο που αναζωογονεί. Αποτελεσματικότητα ύπνου, βάθος ύπνου, συνέχεια ύπνου. Αυτά έχουν μεγαλύτερη σημασία από τις ώρες μόνο. Μια διακεκομένη νύχτα μπορεί να σας αφήσει κουρασμένους ακόμα και μετά από 8 ώρες. Μια ομαλή σπήρα, ακόμα και αν είναι σύντομη, μπορεί να σας κάνει να νιώσετε πιο ξεκούραστοι. Η σύγχρονη ζωή επηρεάζει αυτούς τους κύκλους. Η φωτορύπανση, τα ακανόνιστα ωράρια, το μπλε φως από τις συσκευές, όλα μπορούν να μπερδέψουν το ρυθμό. Και έτσι η αρχιτεκτονική μπορεί να κλονιστεί. Αλλά η καλή είδηση είναι ότι η δομή μπορεί να ξαναχτιστεί. Ο ύπνος είναι επίοικης. Με τον καιρό, ο εγκέφαλός σας ξέρει πώς να βρει ξανά το ρυθμό του. Οι ήπιες συνήθειες βοηθούν. Σκοτεινά δωμάτια, τακτικές ώρες ύπνου, δροσερές θερμοκρασίες, χαλάρωση, όπως κάνετε τώρα. Απόψε, καθώς ξαπλώνετε ακίνητοι, το σώμα σας αρχίζει ξανά την αθόρυβη κατάβασή του. Στάδιο προς στάδιο, κύκλος προς κύκλο. Δεν θα νιώσετε τις μεταβάσεις.
Δεν θα δείτε τους κύκλους, αλλά είναι εκεί κάτω από σας, κρατώντας σας όπως το νερό κρατά μια βάρκα που πλέει. Κάθε βράδυ αναδομήστε. Όχι μόνο το σώμα, αλλά και τις σκέψεις, τις αναμνήσεις, τα συναισθήματα, ένα εαυτό που αναδημιουργείται απαλά ενώ κοιμάστε. Και καθώς περιστρέφεστε μέσα στη νύχτα, τελικά θα φτάσετε σε ένα περίεργο μέρος. Ένα μέρος όπου το σώμα βρίσκεται ακίνητο. Αλλά το μυαλό αρχίζει να κινείται σε εικόνες, τρεμοπαίζοντας, σαν ιστορίες, εξωπραγματικές, αλλά βαθιά αισθητές, όνειρα. Αλλά τι είναι πραγματικά, τι παράξενο έργο κάνει ο εγκέφαλος ενώ ονειρεύεται, και γιατί αυτές οι ιστορίες που γεννιούνται από τη σιωπή φαίνονται τόσο ζωντανές, υπάρχει ένα σημείο στη νύχτα, ίσως ώρες μετά την αποκοιμήση, όταν κάτι εξαιρετικό αρχίζει μέσα στον εγκέφαλό σας. Η αναπνοή σας αλλάζει. Ο σφυγμός σας επιταχύνεται. Και παρόλο που το σώμα σας είναι ακίνητο, τα μάτια σας αρχίζουν να κινούνται. Γρήγορα, βιαστικά. Κρυμμένα πίσω από τα κλειστά βλέφαρά σας, χαράζουν αόρατες γραμμές σαν να παρακολουθούν κάτι που ξετυλίγεται. Αυτή είναι η φάση REM του ύπνου. REM, συντομογραφία του Rapid Eye Movement, γρήγορη κίνηση των ματιών, είναι μια φάση διαφορετική από όλες τις άλλες. Δεν είναι ο βαθύτερος ύπνος, αλλά ίσως είναι ο πιο μυστηριώδης. Εμφανίζεται σε κύκλους κάθε 90 λεπτά περίπου. Και με κάθε κύκλο, διαρκεί περισσότερο, σαν ένα όνειρο που ξετυλίγεται στον ουρανό λίγο πριν την αυγή. Δεν εισέρχεστε στη φάση REM όπως στον ελαφρύ ύπνο. Πηδάτε μέσα της. Ο εγκέφαλός σας, που ήταν αργός και βαθύς, ξαφνικά εκρήγνεται σε δραστηριότητα. Κύματα ηλεκτρικής ενέργειας διαπερνούν το φλοιό του εγκεφάλου σας. Ο εγκέφαλός σας μοιάζει σχεδόν πανομοιότυπος με τον εγκέφαλό σας όταν είστε ξύπνοι. Και όμως δεν είστε ξύπνοι. Είστε μακριά από αυτό. Ονειρεύεστε. Μέσα σε αυτό το ζωντανό τοπίο, το μυαλό σας γίνεται ζωγράφος. Δεν περιορίζεται από τη λογική της φυσικής ή της μνήμης. Δημιουργεί σκηνές, συναισθήματα, ολόκληρους κόσμους, συχνά σουρεαλιστικούς, μερικές φορές οικείους, πάντα παράξενους. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι τα περισσότερα από τα πλούσια αφηγηματικά όνειρά σου συμβαίνουν κατά τη διάρκεια εκείνων που έχουν κίνηση, συναίσθημα, μια ιστορία που σε μεταφέρει μπροστά, ακόμα και αν δεν έχει απόλυτο νόημα. Ο ύπνος REM είναι ένα παράδοξο. Ο εγκέφαλός σου ζωντανεύει με χρώματα και χάος, ενώ το σώμα σου είναι σχεδόν εντελώς παράλυτο. Αυτή η κατάσταση που ονομάζεται ωρεματονία δεν είναι ένα ελάττωμα. Είναι μια προστασία. Χωρίς αυτήν, οι μύες σου θα μπορούσαν να εκτελέσουν ομικρόν με τόνο τι φαντάζεται το μυαλό σου. Μπορεί να τρέχετε ενώ κοιμάστε, να πολεμάτε αόρατες σκιές. Έτσι, το σώμα κινητοποιείται, ένα μαλακό κλουβί που κρατάει τον ηρωπόλο εαυτό μέσα του. Μόνο μερικοί μικροί μύες παραμένουν αδρανείς. Τα μάτια σας τρεμοπαίζουν πίσω από τα κλειστά βλέφαρα και το διάφραγμα σας διατηρεί την αναπνοή σας απαλή. Κανείς δεν ξέρει ακριβώς. Γιατί τα μάτια κινούνται κατά τη διάρκεια του REM. Κάποιοι λένε ότι ακολουθούν τη φανταστική εικόνα των ονείρων, σαν να παρακολουθούν θέατρο μέσα στο μυαλό σας. Άλλοι πιστεύουν ότι η κίνηση είναι μέρος της ενεργοποίησης του εγκεφάλου, μια παρενέργεια της εσωτερικής καταιγίδας. Όμως τα μάτια κινούνται ανεξάρτητα. Γρήγορες ρυθμικές εκρήξεις, σαν να βλέπετε κάτι που μόνο εσείς μπορείτε να δείτε. Και ίσως να είναι έτσι. Ο ύπνος REM φαίνεται να παίζει ρόλο σε περισσότερα από τα όνειρα. Είναι στενά συνδεδεμένος με τη μνήμη, ιδιαίτερα με τη συναισθηματική μνήμη. Αν ο βαθύς ύπνος αναζωογονεί το σώμα, η REM μπορεί να σας βοηθήσει να επεξεργαστείτε τα συναισθήματα, να κατανοήσετε όσα έχετε ζήσει και να απαλύνετε τις αιχμηρές άκρες της εμπειρίας. Σε μια μελέτη, άτομα που τους επιτράπηκε να κοιμηθούν αλλά οι κύκλοι τους διακόπτονταν επανειλημμένα ανέφεραν ότι την επόμενη μέρα ένιωθαν πιο ανήσυχα, πιο ευερέθιστα και πιο συναισθηματικά ευάλωτα. Μια άλλη μελέτη έδειξε ότι μετά τον ύπνο, τα άτομα ήταν καλύτερα στην ερμηνεία των εκφράσεων του προσώπου και πιο συντονισμένα με τις συναισθηματικές καταστάσεις των άλλων. Είναι σαν να οξύνει τις κοινωνικές σας αισθήσεις. Δεν ονειρεύεστε μόνο κατά τη διάρκεια του REM. Προβάρετε για συγκρούσεις, για αγάπη, για φόβο. Ο εγκέφαλός σας αναπαράγει προσομοιώσεις, ασκείται, περιηγείται σε συναισθηματικά εδάφη, ώστε να μπορείτε να κινήσετε με μεγαλύτερη χάρη στην καθημερινή σας ζωή. Ωστόσο, δεν είναι όλα θεραπευτικά. Μερικές φορές φέρνει και σκοτάδι. Οι εφιάλτες, τα ζωντανά, ανησυχητικά όνειρα, εμφανίζονται πιο συχνά σε αυτό το στάδιο. Και όμως, ακόμη και οι εφιάλτες μπορεί να έχουν κάποιο σκοπό. Ορισμένοι ερευνητές πιστεύουν ότι χρησιμεύουν ως προπόνηση, συναισθηματικές ασκήσεις, ένας τρόπος προετοιμασίας για το κίνδυνο σε ένα ασφαλές περιβάλλον, ώστε να μην εκπλαγείς όταν ο φόβος εμφανιστεί κατά τη διάρκεια της ημέρας. Στα παιδιά, ο ύπνος REM καταλαμβάνει σχεδόν το 50% της νύχτας.
Το μυαλό τους, που βρίσκεται ακόμα σε φάση ανάπτυξης, φαίνεται να χρειάζεται περισσότερο χρόνο σε αυτό το μυστηριώδες εργαστήριο. Στους ενήλικες, ο ύπνος REM καταλαμβάνει περίπου το 20 έως 25%. Ακόμα αρκετό για 4 ή 5 κύκλους ονείρων κάθε νύχτα. Ο ύπνος REM μπορεί να είναι ευαίσθητος. Είναι ευαίσθητος στον αλκοόλ, στο άγχος, στις διαταραχές του ύπνου. Όταν χάνεται, συχνά ανακάμπτει. Τις νύχτες ανάρρωσης, το σώμα σας δίνει προτεραιότητα σαν να προσπαθεί να αναπληρώσει τις χαμένες ιστορίες. Ορισμένα φάρμακα το καταστέλουν. Άλλα, όπως τα αντικαταθλιπτικά, αλλάζουν το χρονοδιάγραμμά του. Ορισμένες νευρολογικές παθήσεις, όπως η διαταραχή συμπεριφοράς, εμποδίζουν το σώμα να εισέλθει σε ατονία και ο ονειροπόλος μπορεί να εκφράσει τις ονειρικές του εμπειρίες. Αλλά για τους περισσότερους ανθρώπους, ο REM έρχεται αθόρυβα ή φαίνοντας τα μοτίβα του κατά τη διάρκεια της νύχτας χωρίς να το αντιληφθούμε. Και όταν ξυπνάτε από ένα όνειρο, εκείνα τα πρώτα ζαλισμένα δευτερόλεπτα όπου η πραγματικότητα φαίνεται αδύναμη, συχνά είναι η στιγμή που ξυπνάτε. Οι εικόνες μπορεί να παραμείνουν μαζί σας για μια στιγμή, ένα πρόσωπο, ένα μέρος, ένα συναίσθημα, πριν διαλυθούν σαν ανάσα στο γυαλί. Αλλά ακόμα και αν ξεχάσετε το όνειρο, το έργο παραμένει. Ο εγκέφαλός σας έχει ανακατέψει τα πράγματα, έχει φιλτράρει τη σκέψη σας, έχει αερίσει τη σοφίτα της ημέρας. Τα όνειρα δεν είναι άσκοπα στατικά. Διαμορφώνονται από τη μνήμη, το άγχος, την ελπίδα, τη βιολογία. Συνδέονται μεταξύ τους από τον ίδιο νου που ανησυχεί, αναρωτιέται και αγαπάει κατά τη διάρκεια της ημέρας. Το REM είναι η σκηνή τους. Είναι μια καταιγίδα, ηλεκτρική, αόρατη, εσωτερική και όμως, όταν τελειώνει, σε αφήνει πιο ήρεμο. Υπάρχουν τόσα πολλά που ακόμα δεν γνωρίζουμε. Γιατί ονειρευόμαστε, γιατί επαναλαμβάνονται ορισμένα θέματα, όπως το πέταγμα, η πτώση, η λύθη, γιατί ο εγκέφαλος τυλίγει την πραγματικότητα με μεταφορές όταν το σώμα ξεκουράζεται. Μια θεωρία υποστηρίζει ότι τα όνειρα είναι ένα είδος εσωτερικού πεδίου εκπαίδευσης, ένας τρόπος για τον εγκέφαλο να προσομοιώσει μελλοντικά γεγονότα, να δοκιμάσει αντιδράσεις, να κάνει πρόβα για τη ζωή. Άλλοι πιστεύουν ότι τα όνειρα είναι μια παρενέργεια, ένα υποπροϊόν της επεξεργασίας της μνήμης, χωρίς νόημα αλλά ζωντανά. Αλλά το νόημα είναι κάτι αόριστο. Ακόμα και αν τα όνειρα είναι τυχαία, τα νιώθουμε και τα συναισθήματα διαμορφώνουν το ποιοι είμαστε. Έτσι, κάθε βράδυ ο εγκέφαλός σου φωτίζει ξανά τη σκηνή. Κοιμάσαι και μέσα σου ξεδιπλώνεται ένας κόσμος. Ιστορίες χωρίς συγγραφείς, ταξίδια χωρίς χάρτες, καταιγίδες χρωμάτων, μνήμες. Και πίσω από το ακίνητο πρόσωπό σου, τα μάτια σου κινούνται. Θα περάσεις από πολλές φάσεις πριν το πρωί. Κάθε φάση θα είναι λίγο μακρύτερη, λίγο πιο βαθιά στο καλλιδοσκόπιο του μυαλού. Αλλά τελικά οι εικόνες θα σβήσουν. Ο ρυθμός θα επιβραδυνθεί και ο εγκέφαλός σου θα πάρει μια θόρυβη απόφαση να αρχιοθετήσει το όνειρο ή να το αφήσει να εξαφανιστεί. Και τότε θα επιπλέψεις απαλά στην επιφάνεια του ύπνου. Όχι εντελώς ξύπνιος, αλλά ούτε και εντελώς χαμένος. Εκεί, σε εκείνο το ήσυχο, αθόρυβο μέρος, το ονειροπόλο μυαλό σου αρχίζει να αφηγείται μια διαφορετική ιστορία. Όχι με σύμβολα ή εικόνες, αλλά με θραύσματα συναισθημάτων, αναμνήσεων και φύλακες αναμνήσεων. Ένα όνειρο δεν ξεκινά με ένα σχέδιο, αλλά με μια σπίθα. Δεν υπάρχει σενάριο, δεν υπάρχει συνειδητός συγγραφέας. Και όμως, κάθε βράδυ το μυαλό σας δημιουργεί μια ιστορία. Μια παράξενη, μεταβαλλόμενη ιστορία φτιαγμένη από σκιές και χρώματα. Πρόσωπα που λιώνουν σε άλλα πρόσωπα. Μέρη που δεν υπήρξαν ποτέ, αλλά σας φαίνονται κάπως οικεία. Εσείς είστε ο ονειροπόλος. Αλλά είστε επίσης το σκηνικό, ο ηθοποιός, ο μάρτυρας και σιωπηλά ο αφηγητής. Ο εγκέφαλός σας στον ύπνο γίνεται θεατρικός συγγραφέας της δικής του εσωτερικής σκηνής. Τι περίεργο να βυθίζεσαι στην ασυνείδητη κατάσταση και να βρίσκεσαι στη μέση μιας σκηνής που ήδη εκτιλήσεται. Ίσως τρέχεις ξυπόλυτος, κυνηγημένος από κάτι που δεν μπορείς να δεις. Ή μιλάς άπτεστα μια γλώσσα που δεν έχεις μάθει ποτέ, ή πετάς αβίαστα πάνω από ένα μέρος που δεν υπάρχει σε κανέναν χάρτη. Τίποτα από αυτά δεν έχει λογική. Και όμως, εκείνη τη στιγμή, όλα φαίνονται αληθινά. Γιατί ο εγκέφαλος αφηγείται ιστορίες ενώ κοιμόμαστε. Η απάντηση, όπως τα περισσότερα πράγματα στην ευρωεπιστήμη, είναι πολυεπίπεδη. Μια ιδέα υποδηλώνει ότι τα όνειρα είναι ο τρόπος του εγκεφάλου να κατανοήσει τον εαυτό του, να ταξινομήσει τις αναμνήσεις, τα συναισθήματα και τις ιδέες και να τα συνθέσει σε κάτι που μπορεί να συγκρατήσει το μυαλό. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, απορροφάς χιλιάδες εντυπώσεις, αποσπάσματα συνομιλιών, εικόνες από ένα παράθυρο, το βάρος μιας περαστικής διάθεσης. Τα περισσότερα από αυτά ξεθοριάζουν από τη συνείδηση, αλλά τίποτα δεν χάνεται πραγματικά. Ο εγκέφαλος που κοιμάται είναι ο φύλακας των θραυσμάτων. Και ειδικά στον ύπνο, αυτά τα θραύσματα βγαίνουν από τα ράφια.
Όχι πάντα με τάξη, όχι πάντα με ευγένεια, αλλά με ένα ένστικτο προς την ιστορία. Σκεφτείτε τον εγκέφαλό σας ως έναν κατασκευαστή παπλωμάτων. Κάθε κομμάτι κόβεται από μια διαφορετική ώρα, ένα διαφορετικό έτος. Το παιδικό σας υπνοδωμάτιο ραμμένο δίπλα στη συνάντηση της περασμένης Τρίτης. Ένας χαμένος φίλος που κάθεται δίπλα στο πρόσωπο ενός ξένου που είδατε στην πολυκοσμία. Η λογική των ονείρων δεν είναι η λογική της ημέρας. Δεν απαιτεί συνέπεια. Δεν ενδιαφέρεται για το χρόνο. Αυτό που θέλει είναι νόημα ή τουλάχιστον μορφή. Έτσι, ο εγκέφαλος κατασκευάζει κάτι, ένα συναίσθημα που γίνεται ορατό, μια ανάμνηση σε μεταφορά, μια ιστορία που λέει ότι αυτό είχε σημασία, ακόμα και αν δεν καταλαβαίνετε γιατί. Με αυτόν τον τρόπο, τα όνειρα μπορεί να είναι μια μορφή συναισθηματικής επεξεργασίας. Το μυαλό σου, απαλλαγμένα από τους περιορισμούς της εγρήγορσης, μπορεί να ξαναζήσει πράγματα που δεν ήταν έτοιμο να αντιμετωπίσει, όχι με γεγονότα, αλλά με εικόνες. Συμβολικές, παράξενες και βαθιά προσωπικές. Μία νύχτα μπορεί να ονειρευτείς ότι πνίγεσαι, αλλά το νερό μπορεί να μην είναι νερό. Μπορεί να είναι θλίψη, μία ανερχόμενη παλήρη από κάτι ανίποτο. Μία άλλη νύχτα πετάς, αλλά ο αέρας δεν είναι αέρας. Είναι ελευθερία ή φόβος πτώσης ή κάτι εντελώς διαφορετικό. Τα όνειρα δεν δίνουν απαντήσεις. Μιλούν μέσα από καθρέφτες. Για αιώνες, οι άνθρωποι έχουν προσπαθήσει να τα ερμηνεύσουν. Από την αρχαία Αίγυπτο μέχρι τη μελέτη του Φρόιν στη Βιέννη, τα όνειρα έχουν θεωρηθεί μηνύματα από τους θεούς ή κλειδιά για το ασυνείδητο. Η σύγχρονη επιστήμη δεν μιλάει με μύθους. Μιλάει με δίκτυα, δραστηριότητα, κύκλους. Αλλά ακόμα και εδώ η μεταφορά παραμένει. Τα όνειρα ενεργοποιούν μέρη του εγκεφάλου που συνδέονται με τη μνήμη, τα συναισθήματα, τη φαντασία. Η αμυγδαλή, το κέντρο του φόβου και των συναισθημάτων, είναι ιδιαίτερα ενεργοποιημένη κατά τη διάρκεια των ονείρων. Ο υπόκαμπος, όπου ριζώνουν οι αναμνήσεις, συντονίζεται με το ηχότου. Και ο προμετωπιαίος φλοιός, η έδρα της λογικής και της κρίσης, σιωπά. Γι' αυτό το όνειρο δεν αμφισβητεί το αδύνατο. Γι' αυτό μπορείς να δεχτείς ότι ο διάδρομος δεν τελειώνει ποτέ ή ότι ο σκύλος της παιδικής σου ηλικίας είναι κατά κάποιον τρόπο και ο αφεντικός σου. Ο εγκέφαλος, μισοξυπνός από τα συναισθήματα και τις αναμνήσεις, αλλά με μειωμένη λογική, αφήνει την ιστορία να περιπλανηθεί. Αυτή η περιπλάνηση έχει σκοπό. Ορισμένοι ερευνητές υποστηρίζουν ότι τα όνειρα επιτρέπουν τη δημιουργική ανασύνθεση, συνδέοντας απομακρυσμένα σημεία και λύνοντας προβλήματα με τρόπους που δεν θα σκεφτόσασταν ποτέ κατά τη διάρκεια της ημέρας. Η φράση «κοιμήσου και θα το σκεφτείς» μπορεί να είναι κάτι περισσότερο από ποιητική. Μελέτες δείχνουν ότι οι άνθρωποι που ονειρεύονται ένα πρόβλημα είναι πιο πιθανό να βρουν μια καινοτόμο λύση αργότερα. Καλλιτέχνες, εφευρέτες, μουσικοί, πολλοί αποδίδουν στα όνειρα τις μεγαλύτερες επιφυτίσεις τους. Η μελωδία που ήρθε στον ύπνο. Η εφεύρεση που είδαν σε ένα όνειρο. Η ιστορία που γράφτηκε από μόνη της πίσω από τα κλειστά μάτια. Το μυαλό σου όταν ονειρεύεται δεν έχει συντάκτη, δεν έχει κριτικό, μόνο την ήσυχη ελευθερία να εξερευνήσει αυτό που δεν μπορεί ακόμα να εξηγήσει. Και όμως, δεν είναι όλα τα όνειρα μεγαλειώδη. Μερικά είναι βαρετά. Πας στη δουλειά. Φτιάχνεις καφέ. Ξεχνάς τα παπούτσια σου. Αυτά μπορεί να είναι ο εγκέφαλος που εξασκείται για την πραγματικότητα, που κάνει πρόβες ρουτίνας, που βελτιώνει τις αντιδράσεις. Ακόμα και εδώ υπάρχει αξία. Τα όνειρα μπορεί επίσης να έχουν μια λειτουργία στη ψυχική καθαριότητα, φιλτράροντας τι πρέπει να κρατήσουμε και τι να ξεχάσουμε. Δεν αξίζει να θυμόμαστε κάθε λεπτομέρεια της ημέρας μας. Αλλά η πράξη του διαλογής, της ταξινόμησης και της ανασύνθεσης βοηθά να καθαρίσουμε χώρο και να ενισχύσουμε τις αναμνήσεις που έχουν μεγαλύτερη σημασία. Και έτσι ο ονειροπόλος εγκέφαλος αφηγείται ιστορίες όχι για να μας διασκεδάσει, αλλά για να μας οργανώσει. Κάθε όνειρο είναι μια στιγμή εσωτερικής δημιουργίας. Δεν είναι προγραμματισμένο, δεν είναι τέλειο, αλλά είναι απαραίτητο. Υπάρχουν ακόμα πολλά που δεν γνωρίζουμε. Γιατί μερικοί άνθρωποι θυμούνται τα όνειρά τους με ζωντάνια, ενώ άλλοι τα ξεχνούν αμέσως, γιατί επαναλαμβάνονται τα ίδια θέματα, όπως το να πέφτουμε, να αργούμε, να χάνουμε τα δόντια μας, γιατί ορισμένα όνειρα επιστρέφουν μετά από χρόνια, αλλάζοντας ελαφρώς με την πάροδο του χρόνου, όπως παλιά τραγούδια σε διαφορετική τονικότητα. Δεν έχουμε όλες τις απαντήσεις. Ίσως δεν θα τις βρούμε ποτέ. Αλλά ίσως αυτό είναι το νόημα. Τα όνειρα αντιστέκονται στην εύκολη ερμηνεία. Γεννιούνται από κάτι βαθύτερο, δεν προορίζονται να λυθούν, αλλά να γίνουν μάρτυρες. Απόψε, καθώς θα κοιμάστε, το μυαλό σας θα σας διηγηθεί μια ιστορία. Μπορεί να μην τη θυμάστε, ή μπορεί να την κουβαλήσετε μαζί σας, σαν ένα παράξενο νήμα χρώματος στις πρωινές σας σκέψεις. Όποια και αν είναι η περίπτωση, ο εγκέφαλός σας μιλάει στον εαυτό του, όχι με λέξεις, αλλά με ιστορίες. Μια ήσυχη πράξη αυτοδημιουργίας πίσω από το πέπλο της ανάπαυσης.
Και καθώς η αυλαία της νύχτας πέφτει για άλλη μια φορά και τα όνειρα αρχίζουν να παίρνουν μορφή, μια νέα ερώτηση αναδύεται απαλά από τις πτυχές του ύπνου. Ποιες αναμνήσεις θα επιλέξει να κρατήσει ο ονειροπόλος εγκέφαλος και ποιες θα αφήσει να γλιστρήσουν απαλά μακριά, κουβαλάς τόσα πολλά. Κάθε μέρα προστίθενται νέες αναμνήσεις. Μικρές, όπως η γεύση του πρωινού. Μεγαλύτερες, όπως το βάρος μιας απόφασης. Οι στιγμές συσσωρεύονται, στρώματα σκέψεων και αισθήσεων. Πιέζεις απαλά τις πτυχές του μυαλού σου. Αλλά ο εγκέφαλός σου δεν είναι αποθήκη. Είναι κήπος. Και ο ύπνος είναι η ώρα που αρχίζει η κυπουρική. Ενώ ξεκουράζεσαι, ο εγκέφαλός σου φροντίζει τη σκέψη σου σαν ένας ήσυχος φροντιστής στο σούρουπο. Ποτίζει τις ρίζες ορισμένων αναμνήσεων, αφήνει άλλες να μαραθούν απαλά και να επιστρέψουν στο χώμα. Αυτή η διαδικασία δεν είναι σκληρή. Είναι χαριτωμένη, επιλεκτική, απαραίτητη. Ξεχνάς πράγματα κάθε βράδυ, αλλά όχι επειδή είσαι χαλασμένος. Επειδή το να ξεχνάς είναι μέρος του να θυμάσαι. Ξεκινά νωρίς το βράδυ, στα βαθιά, αργά κύματα του ύπνου εν 3. Εδώ, ο εγκέφαλός σου αναπαράγει τα μοτίβα της ημέρας. Όχι σαν βίντεο, αλλά περισσότερο σαν ψήθυρος. Νευρώνες που ενεργοποιήθηκαν μαζί ενώ μάθαινες κάτι. Ένα πρόσωπο, ένα γεγονός, ένα συναίσθημα να ζωπυρώνεται τώρα, ενισχύοντας σιωπηλά τη σύνδεση. Αυτό ονομάζεται ενοποίηση μνήμης. Η διαδικασία μεταφοράς των αναμνήσεων από τη βραχυπρόθεσμη αποθήκη σε πιο σταθερά, διαρκεί δίκτυα. Σκεφτείτε το έτσι. Όταν βιώνετε κάτι νέο, ο εγκέφαλός σας το σημειώνει σε ένα σημειωματάριο. Είναι εκεί, αλλά εύθραυστο, εύκολα διαγράψιμο. Κατά τη διάρκεια του ύπνου, ο εγκέφαλος εξετάζει αυτές τις σημειώσεις και αποφασίζει ποιες θα γράψει με μελάνι. Μερικές ξαναγράφονται καθαρά. Άλλες διαγράφονται. Μερικές αναδιατάσσονται, όχι σε τέλεια σειρά, αλλά σε μια λογική σχέση με αυτά που ήδη γνωρίζετε. Αυτή η εργασία γίνεται κυρίως στον υπόκαμπο, μια καμπύλη δομή βαθιά μέσα στον εγκέφαλο, που ονομάστηκε έτσι λόγω της ομοιότητάς της με ένα υπόκαμπο. Ο υπόκαμπος είναι σαν ένας ταχυδρόμος που μεταφέρει τις βραχυπρόθεσμες μνήμες στο φλοιό, όπου μπορούν να αποθηκευτούν μακροπρόθεσμα. Αλλά ο υπόκαμπος δεν λειτουργεί μόνος του. Τα στάδια του ύπνου έχουν το δικό τους ρόλο. Στο βαθύ ύπνο, τα αργά κύματα λειτουργούν σαν μετρονόμος, καθοδηγώντας το πότε ενεργοποιούνται οι νευρώνες και οργανώνοντας το χρονοδιάγραμμα της μεταφοράς της μνήμης. Στην REM, η σκηνή αλλάζει. Τώρα, ο εγκέφαλος αρχίζει να ενσωματώνει τις αναμνήσεις συναισθηματικά. Δεν διατηρεί απλώς τα γεγονότα. Τα υφαίνει στην προσωπική σας ιστορία. Ας πούμε ότι είχατε μια διαφωνία σήμερα. Κατά τη διάρκεια της REM, ο εγκέφαλός σας μπορεί να απομακρύνει την ένταση της στιγμής, αλλά να διατηρήσει το μάθημα, το συναίσθημα, τη διαίσθηση. Ξυπνάτε χωρίς να θυμάστε το όνειρο, αλλά νιώθετε διαφορετικά, πιο ήρεμοι, πιο ξεκάθαροι, σαν κάτι να έχει τακτοποιηθεί ενώ δεν κοιτούσατε. Αυτός ο συνδυασμός δομής και συναισθήματος είναι που κάνει τον ύπνο απαραίτητο για τη μάθηση. Οι μαθητές που κοιμούνται μετά το διάβασμα απομνημονεύουν περισσότερα από όσους μένουν ξύπνοι. Ακόμη και οι σύντομοι ύπνοι, αν περιλαμβάνουν φάσεις βαθύ ύπνου ή REM, μπορούν να βοηθήσουν στην απομνημόνευση νέων δεξιοτήτων. Δεν πρόκειται μόνο για μνήμη, αλλά και για κατανόηση. Ο ύπνος βοηθά τον εγκέφαλο να κάνει συνδέσεις. Όχι μόνο αυτό που έμαθες, αλλά και γιατί είναι σημαντικό. Και έτσι, οι κυπουροί του ύπνου συνεχίζουν το έργο τους. Δεν είναι όλες οι αναμνήσεις ευπρόσδεκτοι επισκέπτες. Μερικές αποκόπτονται για την ηρεμία. Μερικές ενισχύονται για να χτίσουν την ταυτότητα. Μερικές απλά αφήνονται πίσω, όχι διαγραμμένες, αλλά αφαιθεί να σβήσουν σιωπηλά. Αυτό ονομάζεται συναπτική υποβάθμιση. Μια πράξη εξισορρόπησης όπου οι περιττές ή αδύναμες συνδέσεις αποκόπτονται. Χωρίς αυτό, ο εγκέφαλος θα υπερχειλίζει. Θα κατακλυζόσασταν από θόρυβο. Κάθε λεπτομέρεια κάθε στιγμή θα αγωνιζόταν για την προσοχή σας. Ανταυτού, ο ύπνος σας δίνει συγκέντρωση. Δημιουργεί χώρο. Σαν έναν κυπουρό που ξέρει ότι δεν πρέπει να ανθίσουν όλα τα σπόρια. Ο εγκέφαλός σας αφήνει να φύγει ομικρόν με τόνο, τι δεν είναι απαραίτητο. Δεν είναι πάντα σαφές ποιες αναμνήσεις θα επιλεγούν. Μερικές φορές κάτι μικρό μένει. Η μυρωδιά της βροχής, μια φράση από ένα βιβλίο, το χαμόγελο ενός ξένου και κάτι μεγάλο εξαφανίζεται. Ένας αριθμός, ένα όνομα και οι ακριβείς λέξεις που ήθελες να πεις. Αλλά υπάρχει μια παράξενη σοφία στο να ξεχνάς. Η μνήμη δεν είναι μια εγγραφή. Είναι μια αφήγηση που πάντα επεξεργάζεται, αναθεωρείται κάθε βράδυ καθώς κοιμάσαι. Και σε αυτή την επεξεργασία γίνεσαι περισσότερο εσύ. Μερικοί επιστήμονες πιστεύουν ότι αυτή η διαδικασία συνδέεται με τα όνειρα.
Τα όνειρα είναι μια ματιά στην ταξινόμηση, την αρχιοθέτηση, την απόφαση. Ονειρεύεσαι ότι είσαι πίσω στο σχολείο, αν και δεν έχεις πάει εκεί εδώ και χρόνια. Ίσως ο εγκέφαλός σου συνθέτει μια νέα αντίληψη, ένα νέο συναίσθημα από παλιά νήματα. Ξυπνάς διαφορετικός, όχι μόνο ξεκούραστος, αλλά και αναδιοργανωμένος. Σε περιπτώσεις τραύματος, αυτή η διαδικασία μπορεί να πάει στραβά. Οι αναμνήσεις που είναι πολύ έντονες, πολύ μπερδεμένες, μπορούν να αντισταθούν στην απαλή επεξεργασία του ύπνου. Σε καταστάσεις όπως το PTSD, ο ύπνος REM μπορεί να αποτύχει να ηρεμήσει το συναισθηματικό φορτίο. Το όνειρο επαναλαμβάνεται, η ανάμνηση καίει. Και όμως, ακόμα και εδώ, ο ύπνος έχει θεραπευτική δύναμη. Οι θεραπείες που αποκαθιστούν τον ύπνο REM συχνά βοηθούν στην ανακούφιση του συναισθηματικού πόνου. Η νύχτα γίνεται και πάλι ασφαλέστερη. Έτσι, απόψε, καθώς ξαπλώνετε ακίνητοι, να το ξέρετε αυτό. Το μυαλό σας φροντίζει τον εαυτό του. Σκουπίζει τη σκόνη από μερικές σκέψεις και καλύπτει απαλά άλλες. Αποφασίζει ποια μέρη της σημερινής ημέρας θα γίνουν μέρος του αύριο. Και αν και δεν θα το δείτε ποτέ να συμβαίνει, την αναδιάρθρωση, το κλάδεμα, τη φροντίδα, θα νιώσετε το αποτέλεσμα. Δεν ξεκουράζεστε απλώς. Γίνεστε. Δεν θα παραμείνουν όλες οι αναμνήσεις, αλλά αυτές που θα παραμείνουν θα γίνουν μέρος του κήπου σας. Ένα ήσυχο αρχείο του ποιος γίνεστε. Αύριο μπορεί να ξεχάσετε τι ονειρευτήκατε, αλλά βαθιά μέσα στον εγκέφαλό σας κάτι θα έχει αλλάξει. Και ίσως αυτό είναι αρκετό. Δεν χρειάζεται να θυμάστε τα πάντα. Χρειάζεται μόνο να θυμάστε το μικρόν με τόνο τι έχει σημασία. Και ο ύπνος, ο χαριτωμένος, αρχαίος, σιωπηλός ύπνος ξέρει πώς να επιλέξει. Τώρα, καθώς οι τελευταίες ακτίνες τρεμοπαίζουν και ανατέλουν ξανά στον ορίζοντα, ένα άλλο μυστήριο περιμένει. Τι συμβαίνει όταν ξέρεις ότι ονειρεύεσαι και επιλέγεις να μπεις στο όνειρο με ανοιχτά μάτια? Ονειρεύεσαι. Περπατάς σε ένα διάδρομο που δεν τελειώνει ποτέ. Η τύχη είναι από γυαλί. Ένα αεράκι σφυρίζει από το πουθενά. Βλέπεις μια πόρτα που δεν ήταν εκεί πριν και ξαφνικά κάτι αλλάζει. Ξέρεις ότι κοιμάσαι. Αυτός ο κόσμος δεν είναι πραγματικός. Και όμως είσαι ακόμα μέσα σε αυτόν. Αυτό είναι ένα διαυγές όνειρο, μια σπάνια, αξιοσημείωτη κατάσταση συνειδητότητας όπου ο ονειροπόλος γίνεται ταυτόχρονα ηθοποιός και παρατηρητής. Σε ένα διαυγές όνειρο, εξακολουθείς να κοιμάσαι, αλλά κάτι μέσα σου έχει ξυπνήσει απαλά. Ο εγκέφαλός σου, που συνήθως περιπλανιέται στο άγριο θέατρο του REM, φωτίζεται με αυτογνωσία. Συνειδητοποιείς ότι αυτό είναι ένα όνειρο. Και με αυτή τη συνειδητοποίηση, το όνειρο γίνεται δικό σου για να το διαμορφώσεις. Δεν το έχουν βιώσει όλοι. Μερικοί το αγγίζουν για λίγο. Άλλοι εκπαιδεύονται για να μπαίνουν συχνά σε αυτό, μετατρέποντας κάθε νύχτα σε ένα ιδιωτικό ταξίδι. Το διαυγές όνειρο βρίσκεται στην άκρη του παραδόξου, όπου η εγρήγορση αγγίζει το όνειρο χωρίς να το καταστρέφει. Είναι σπάνιο γιατί απαιτεί κάτι ασυνήθιστο. Πρέπει να είσαι αρκετά συνειδητός για να παρατηρήσεις το παράλογο του ονείρου, αλλά και αρκετά χαλαρός για να μην ξυπνήσεις. Οι επιστήμονες περιγράφουν αυτό το φαινόμενο ως μεταγνώση. Την ικανότητα να αναστοχάζεσαι τη δική σου σκέψη. Είναι αυτό που σου επιτρέπει να αμφισβητείς, να παρατηρείς, να γνωρίζεις τον εαυτό σου ως ένα μυαλό σε κίνηση. Κανονικά, κατά τη διάρκεια του ύπνου REM, αυτή η λειτουργία είναι ανενεργή. Ο προμετωπιαίος φλοιός, που είναι υπεύθυνος για τη λογική και την αυτογνωσία, παραμένει αδρανής, ενώ ο υπόλοιπος εγκέφαλος χορεύει. Αλλά στα διαυγή όνειρα, αυτή η περιοχή ξυπνάει. Μελέτες απεικόνησης δείχνουν ότι ο ραχαίος προμετωπιαίος φλοιός, που παραμένει σιωπηλός στα περισσότερα όνειρα, ξαναζωντανεύει αρκετά ώστε να σου δώσει αυτή την παράξενη λαμπερή διάβγεια. Και με αυτό το φως έρχεται η δυνατότητα. Μερικοί ονειροπόλοι απλά παρατηρούν. Επιπλέον απαλά μέσα στο όνειρο σαν φαντάσματα στη δική τους μνήμη. Άλλοι συμμετέχουν. Περπατούν μέσα από τοίχους, πετούν πάνω από δάση, κάνουν ερωτήσεις στους ανθρώπους των ονείρων, επισκέπτονται αγαπημένα πρόσωπα που έχουν πεθάνει ή απλά κάθονται, νιώθοντας τι σημαίνει να γνωρίζεις και να ονειρεύεσαι. Ακούγεται σαν φαντασία, αλλά είναι ένα καλά τεκμηριωμένο φαινόμενο. Οι άνθρωποι μελετούν τα διαυγή όνειρα εδώ και αιώνες. Οι Θιβετιανοί βουδιστές τα ονόμαζαν γιόγκα των ονείρων, μια πρακτική που χρησιμοποιεί τα διαυγή όνειρα για να αναπτύξει την ενόραση, τον έλεγχο, ακόμη και τη συμπόνια. Στη δεκαετία του 1970, οι ερευνητές του ύπνου άρχισαν να το αποδεικνύουν επιστημονικά. Οι ονειροπόλοι που είχαν εκπαιδευτεί να γίνουν διαυγείς έστελναν σήματα στους ερευνητές από τη φάση REM του ύπνου, κινούσαν τα μάτια τους με προκαθορισμένα μοτίβα, αριστερά, δεξιά, αριστερά, δεξιά, επιβεβαιώνοντας την επίγνωση χωρίς να ξυπνούν. Μέσα στο σαρωτί, ο εγκέφαλος λάμπει. Τα διαυγή όνειρα δεν ήταν πλέον απλά μια ανεκδοτική ιστορία.
Ήταν πραγματικά, ορατά, χαρτογραφήσιμα. Και τώρα αναρωτιόμαστε τι μπορούν να μας διδάξουν. Τα διαυγή όνειρα μπορεί να προσφέρουν έναν μοναδικό τρόπο εξερεύνησης της εσωτερικής αρχιτεκτονικής του νου. Δεν παρακολουθείτε απλά τα όνειρα. Τα διατρέχετε με πρόθεση. Στην πραγματική ζωή, οι φόβοι και οι επιθυμίες περιορίζονται από την πραγματικότητα. Αλλά στα όνειρα, αυτοί οι περιορισμοί εξαφανίζονται. Μπορείτε να αντιμετωπίσετε αυτό που σας φοβίζει χωρίς κίνδυνο. Μπορείς να προβάρετε αποφάσεις, να εξασκήσεις δεξιότητες ή απλά να περιπλανηθείς στο σουρεαλιστικό τοπίο της φαντασίας σου. Μερικοί θεραπευτές χρησιμοποιούν τα διαυγή όνειρα για να βοηθήσουν άτομα με επαναλαμβανόμενους εφιάλτες. Μαθαίνοντας να αναγνωρίζει το όνειρο και να διαμορφώνει την πορεία του, ο ονειροπόλος μπορεί να ανακτήσει τον έλεγχο της ιστορίας. Αλλά τα διαυγή όνειρα είναι ευαίσθητα. Αν πιέσεις πολύ, ξυπνάς. Αν ελέγξεις υπερβολικά, το όνειρο καταρρέει. Είναι μια ισορροπία, ένας χορός μεταξύ παράδοσης και κατεύθυνσης. Και δεν είναι όλα τα διαυγή όνειρα ειρηνικά. Η συνειδητοποίηση μπορεί να προκαλέσει φόβο. Το να συνειδητοποιείς ότι ονειρεύεσαι μπορεί να σε αποπροσανατολίσει, ακόμη και να σε τρομάξει, ειδικά αν το όνειρο πάρει σκοτεινή τροπή. Αλλά ακόμη και αυτές οι εμπειρίες μπορούν να είναι διδακτικές. Αποκαλύπτουν κάτι θεμελιώδες. Ότι δεν είσαι απλός επιβάτης του εσωτερικού σου κόσμου. Μερικές φορές είσαι ο πλοηγός. Μπορεί κανείς να μάθει να έχει διαυγή όνειρα. Μερικοί άνθρωποι φαίνεται να έχουν φυσική κλίση, έχοντας αυθόρμητα διαυγή όνειρα από την παιδική τους ηλικία. Για άλλους, χρειάζεται εξάσκηση. Υπάρχουν τεχνικές. Νοητικές ασκήσεις, πρόγραμμα ύπνου, ημερολόγιο και έλεγχη πραγματικότητας. Πριν κοιμηθείτε, μπορείτε να επαναλαμβάνετε «Απόψε θα ξέρω ότι ονειρεύομαι». Κατά τη διάρκεια της ημέρας, μπορείτε να κοιτάζετε τα χέρια σας. Ρωτήστε τον εαυτό σας αν είστε ξύπνοι. Εκπαιδεύστε το μυαλό σας να αμφισβητεί την πραγματικότητα. Έτσι, η συνήθεια μεταφέρεται στο όνειρο. Δεν λειτουργεί πάντα, αλλά μερικές φορές η πρόταση ριζώνει. Και μια νύχτα βρίσκεστε σε ένα παράξενο δωμάτιο. Το ρολόι αλλάζει όταν ανοιγοκλίνετε τα μάτια. Το φως κάμπτεται παράξενα και συνειδητοποιείτε ότι αυτό δεν είναι πραγματικό. Είναι όνειρο. Η στιγμή μπορεί να είναι σύντομη. Το όνειρο μπορεί να αλλάξει τη στιγμή που το αντιλαμβάνεστε, αλλά αυτή η στιγμή μένει μαζί σας. Υπάρχει κάτι ισχυρό στο να ξυπνάτε μέσα στο μυαλό σας. Θολώνει τα όρια μεταξύ σκέψης και εμπειρίας, μεταξύ φαντασίας και παρουσίας. Ακόμα και όταν τελειώνει, μπορεί να μεταφέρετε την αίσθηση στην καθημερινότητά σας. Μια παράξενη διάβγεια, σαν να έχεις δει τον εαυτό σου από μια νέα οπτική γωνία. Τα διαυγή όνειρα δεν είναι καλύτερα από τα συνηθισμένα όνειρα. Και τα δύο εξυπηρετούν το σκοπό τους. Και τα δύο έχουν το μυστήριο τους. Αλλά η διάβγεια προσφέρει ένα σπάνιο παράθυρο. Μια ευκαιρία να δεις το μυαλό σου να ονειρεύεται και να συνειδητοποιήσεις ότι είσαι εσύ. Και ίσως σε αυτόν τον χώρο συναντήσεις μέρη του εαυτού σου που είχες ξεχάσει. Περίεργα, γενναία ή απλά ήσυχα. Δεν θα τα βρίσκεις πάντα. Τα διαυγή όνειρα δεν μπορούν να επιβληθούν. Έρχονται σαν μια αλλαγή στον άνεμο, μια στιγμή ηρεμίας μέσα στην κίνηση. Αλλά όταν έρχονται, σου θυμίζουν ότι ακόμα και στον ύπνο, ένα μικρό μέρος σου παραμένει περίεργο, συνεχίζοντας να παρακολουθεί τα αστέρια να τρεμοσβήνουν κάτω από τα κλειστά μάτια σου. Και καθώς το όνειρο σβήνει, καθώς η διάβγεια δίνει ξανά τη θέση της στο συνηθισμένο ύπνο, επιστρέφει στην ήσυχη ροή της νύχτας, λιγότερο συνειδητός, αλλά όχι λιγότερο γεμάτος ιστορίες. Γιατί δεν είναι όλα τα όνειρα διαυγή, και δεν χρειάζεται να είναι. Πολλά περνάνε χωρίς να τα αναγνωρίζεις, διαμορφωμένα όχι από τη θέληση, αλλά από τα συναισθήματα, τις αναμνήσεις, από κάτι βαθύτερο από τη σκέψη. Και μερικές φορές αυτά τα όνειρα γίνονται σκοτεινά. Οι σκιές μεγαλώνουν. Ο φόβος παίρνει μορφή. Και το ερώτημα είναι, τι σημαίνει όταν το μυαλό που ονειρεύεται στρέφεται προς το φόβο. Δεν είναι όλα τα όνειρα ευχάριστα. Μερικά έρχονται με πιο κρύο άνεμο. Τρέχεις, αλλά τα πόδια σου δεν κινούνται. Πέφτεις ασταμάτητα. Φωνάζεις, αλλά δεν βγαίνει κανένας ήχος. Το σκηνικό μπορεί να είναι παράξενο. Ένα σπίτι που καίγεται, ένας δεδαλώδης διάδρομος ή απλά ένα πρόσωπο που δεν μπορείς να ξεχάσεις. Αλλά το συναίσθημα είναι οικείο. Ο φόβος. Ο εφιάλτης είναι ένα όνειρο που έχει αγγίξει φωτιά. Και η αντί να ηρεμεί. Και όμως μπορεί να έχει κάποιο σκοπό. Δεν είσαι χαλασμένος όταν ονειρεύεσαι τον φόβο. Δεν είσαι καταραμένος. Είσαι άνθρωπος. Και ο εγκέφαλός σου, ακόμα και στον ύπνο, προσπαθεί να σε βοηθήσει να επιβιώσεις.
Οι εφιάλτες είναι ένα φυσικό μέρος των ονείρων. Σχεδόν όλοι τους βιώνουν κάποια στιγμή. Για τα παιδιά, μπορεί να είναι συχνές επισκέπτες που γεννιούνται από τη γενοτομία, την αβεβαιότητα, τις αναπτυσσόμενες μυαλό. Για τους ενήλικες, συχνά εμφανίζονται μετά από άγχος, τραύμα ή βαθιές συναισθηματικές αλλαγές. Αλλά ανεξάρτητα από την αιτία, οι εφιάλτες τείνουν να εμφανίζονται κατά τη διάρκεια του ύπνου REM, όταν τα όνειρα είναι πιο ζωντανά και τα συναισθηματικά κέντρα του εγκεφάλου είναι σε έντονη δραστηριότητα. Κατά τη διάρκεια του REM, η αμυγδαλή, το μέρος του εγκεφάλου που συνδέεται στενά με τον φόβο και τη διέγερση, είναι πολύ ενεργή, ακόμη πιο ενεργή από όμικρον με τόνο τι όταν είστε ξύπνοι. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Ο ύπνος REM είναι το θέατρο του εγκεφάλου για την επεξεργασία των συναισθημάτων. Και ο φόβος είναι ένας από τους πιο δυνατούς ηθοποιούς. Αλλά ο φόβος στα όνειρα δεν είναι πάντα αρνητικός. Στην πραγματικότητα, ορισμένοι επιστήμονες πιστεύουν ότι οι εφιάλτες έχουν προστατευτικό ρόλο. Αυτό ονομάζεται θεωρία προσομοίωσης απειλής. Σύμφωνα με αυτή την ιδέα, οι εφιάλτες λειτουργούν σαν προσομοιωτές συναισθηματικής φυγής. Επιτρέπουν στον εγκέφαλό σας να προβάλλει αντιδράσεις κινδύνου σε ένα ασφαλές, ελεγχόμενο περιβάλλον. Σας κυνηγούν, αλλά κανείς δεν σας πιάνει. Πέφτετε, αλλά ξυπνάτε πριν χτυπήσετε το έδαφος. Χάνετε κάποιον, αλλά επιστρέφετε σόοι και αυλαβείς. Αυτές οι προσομοιώσεις μπορεί να σας βοηθήσουν να βελτιώσετε τις αντιδράσεις σας, να οξύνετε το αισθικτό σας, να προετοιμάσετε τη συναισθηματική σας ανθεκτικότητα. Φυσικά, δεν είναι όλοι οι εφιάλτες χρήσιμοι. Μερικοί σας αφήνουν ταραγμένους. Ξυπνάτε με την καρδιά να χτυπάει δυνατά, με μια μεμβράνη υδρότα στο δέρμα σας, με την εικόνα του ονείρου να σας ακολουθεί σαν ομίχλη. Αυτές οι στιγμές είναι πραγματικές. Ο φόβος είναι πραγματικός, αλλά περνάει. Και συχνά αυτό που αφήνουν πίσω τους δεν είναι μόνο τρόμος, αλλά και διορατικότητα. Το περιεχόμενο των εφιάλτων είναι συχνά συμβολικό. Ο εγκέφαλός σου μιλάει με μεταφορές, τοποθετώντας τους πρόσφατους παράγοντες άγχου σε βαθύτερα συναισθηματικά θέματα. Μπορεί να μην ονειρεύεσαι αυτό που σε πόνεσαι. Ανταυτού, το όνειρό σου μπορεί να τον ντύσει με κάτι παράξενο, μια καταιγίδα, μια σπασμένη γέφυρα, μια σκιά. Έτσι επεξεργάζεται ο εγκέφαλος την πολυπλοκότητα. Δεν προσφέρει μια άμεση μεταγραφή. Ανταυτού, ζωγραφίζει. Μερικές φορές, όμως, οι πινελιές γίνονται πολύ έντονες. Οι εφιάλτες μπορούν να γίνουν χρόνιοι, επαναλαμβανόμενοι, αφόρητοι. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα για όσους πάσχουν από μετατραυματικό στρες, PTSD. Στο PTSD, η φυσική διαδικασία των ονείρων του εγκεφάλου φαίνεται να κολλάει. Η συναισθηματική ένταση των REM δεν καταλαγιάζει και ο ίδιος εφιάλτης επαναλαμβάνεται κάθε βράδυ. Εδώ, τα REM έχουν λιγότερο να κάνουν με τη θεραπεία και περισσότερο με την αναβίωση, σαν το μυαλό να μην μπορεί να βρει το δρόμο του. Αλλά ακόμα και εδώ υπάρχει ελπίδα. Υπάρχουν θεραπείες που λειτουργούν απαλά με το όνειρο, βοηθώντας τον ονειροπόλο να ξαναγράψει το τέλος ή να αλλάξει την αφήγηση. Μία μέθοδος ονομάζεται θεραπεία επανάληψης εικόνων, IR. Ο ονειροπόλος γράφει τον εφιάλτη και μετά το ξαναγράφει με ένα διαφορετικό, ασφαλέστερο τέλος. Φανταζόμενος αυτή τη νέα εκδοχή πριν κοιμηθεί, ο εγκέφαλος αρχίζει να αλλάζει για να μαλακώσει το παλιό μοτίβο και να χαράξει ένα νέο μονοπάτι. Και με το καιρό, το όνειρο αλλάζει. Ο φόβος υποχωρεί. Ο ύπνος γίνεται και πάλι ασφαλέστερος. Για άλλους, οι εφιάλτες είναι σπάνιοι, αλλά εξακολουθούν να είναι ισχυροί. Μπορεί να εμφανιστούν μετά από μια αγχωτική μέρα ή κατά τη διάρκεια μιας ασθένειας ή μετά από την παρακολούθηση κάτι ανησυχητικού. Ο εγκέφαλος είναι ευαίσθητος. Ανταποκρίνεται σε ομικρόν με τόνο τι του τροφοδοτείται. Και μερικές φορές χρειάζεται να απαντήσει. Όταν έρχονται οι εφιάλτες, ζητούν προσοχή. Όχι πανικό, όχι αποφυγή, αλλά ήπια προσοχή. Τι μπορεί να προσπαθεί να πει αυτό το όνειρο, ποιος φόβος ζητά να γίνει αντιληπτός, ακόμα και αν δεν μπορείτε να απαντήσετε, η πράξη του να αναρωτιέστε έχει σημασία. Η περιέργεια είναι μια βόμβα. Και να θυμάστε, το όνειρο δεν σας ελέγχει. Πάντα επιστρέφετε. Το πρωί πάντα έρχεται. Οι εφιάλτες είναι έντονοι. Ναι, αλλά είναι μόνο ένα μέρος του φάσματος των ονείρων. Και συχνά σηματοδοτούν ότι το μυαλό σας εργάζεται ενεργά για να δώσει νόημα σε κάτι που δεν μπορεί ακόμα να ονομάσει. Υπάρχουν τρόποι να μειώσετε την έντασή τους. Μια σταθερή ρουτίνα ύπνου, ένα χαλαρωτικό τελετουργικό πριν τον ύπνο, η αποφυγή της καφεΐνης, του αλκοόλ και των έντονων ερεθισμάτων πριν τον ύπνο, η πρακτική της ενσυνειδητότητας ή η τήρηση ημερολογίου πριν τον ύπνο για να ηρεμήσετε το συναισθηματικό σας τοπίο. Αυτές οι μικρές συνήθειες δημιουργούν ασφάλεια. Σηματοδοτούν στον εγκέφαλο ότι δεν κινδυνεύετε τώρα. Είστε ασφαλείς για να ξεκουραστείτε.
Και ακόμα και όταν έρχεται ένας εφιάλτης, μπορείτε να μάθετε να τον αντιμετωπίζετε διαφορετικά. Όχι ως εχθρό, αλλά ως αγγελιοφό. Μερικές φορές το μήνυμα είναι συγκεχημένο. Μερικές φορές είναι σαφές. Σε κάθε περίπτωση, περνάει. Και όταν περάσει, το σώμα σας ηρεμεί, η αναπνοή σας επιβραδύνεται και ο ύπνος επιστρέφει. Διότι ακόμα και μετά τον φόβο, ο εγκέφαλος αναζητά ισορροπία. Μετά την καταιγίδα του εφιάλτη, μπορεί να ακολουθήσει ένα πιο ήπιο όνειρο ή ένας βαθύς ύπνος χωρίς όνειρα, μία μορφή γαλήνης, μία μορφή επαναφοράς. Ορισμένες κουλτούρες δεν βλέπουν τους εφιάλτες ως ατυχήματα, αλλά ως σημαντικούς επισκέπτες, όνειρα που φέρουν προειδοποιήσεις, ιδέες ή οδηγίες. Άλλοι τους βλέπουν ως πνευματικά κατόφλια, ευκαιρίες για να απελευθερώσουν συναισθήματα, να αντιμετωπίσουν τις σκιές τους, να θεραπευτούν. Είτε βλέπετε τους εφιάλτες ως βιολογία, μεταφορά ή και τα δύο, είναι μέρος της ζωής στον ύπνο. Δεν είναι αποτυχίες, δεν είναι ελαττώματα, είναι απλώς ένα άλλο δωμάτιο στο σπίτι του ύπνου. Και ακόμα και όταν ονειρεύεστε το σκοτάδι, εξακολουθείτε να είστε τυλιγμένοι στον προστατευτικό ρυθμό της νύχτας. Το σώμα σας εξακολουθεί να ξεκουράζεται. Ο εγκέφαλός σας εξακολουθεί να λειτουργεί. Εξακολουθείτε να γίνεστε απόψε. Αν έρθει ένας εφιάλτης, θυμηθείτε αυτό. Δεν μπορεί να σας σπάσει. Είναι απλώς μια μορφή, ένα περαστικό μοτίβο στον αστρικό ουρανό του μυαλού σας. Και πέρα από αυτό έρχεται πάντα το επόμενο όνειρο, η επόμενη ανάσα, ο επόμενος κύκλος. Γιατί ο ύπνος, όπως και η θάλασσα, συνεχίζεται. Και ακριβώς μπροστά, η παλήρη αρχίζει να αλλάζει ξανά. Όχι σε φόβο, αλλά στην απαλότητα της ανάπτυξης. Πώς αλλάζει ο ονειροπόλος καθώς ο εγκέφαλος μεγαλώνει και αναπτύσσεται, τι ονειρεύονται τα παιδιά, και τι συμβαίνει καθώς μεγαλώνουμε και τα όνειρα αρχίζουν να αλλάζουν. Ονειρευόσουν πριν μάθεις να μιλάς. Πολύ πριν μάθεις να περπατάς ή να μιλάς, ή πολύ πριν μάθεις το όνομά σου, ο εγκέφαλός σου φωτιζόταν με λάμψεις εσωτερικής ζωής. Τα μωρά περνάνε το μισό του ύπνου του σε ωρέμ, περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη περίοδο της ζωής τους. Αυτή η ήσυχη, θυελλώδης φάση των γρήγορων κινήσεων των ματιών τους κρατά κάθε νύχτα σε έναν αόρατο κόσμο. Δεν ονειρεύονται όπως εμείς, με χαρακτήρες, πλοκές και συμβολικούς ήχους. Το μυαλό τους ακόμα μαζεύει κομμάτια, μαθαίνει τι είναι ο κόσμος. Αλλά ακόμα και έτσι, κάτι κινείται πίσω από τα ανοιγόμενα βλέφαρα. Ίσως όχι ιστορίες, αλλά αισθήσεις, χρώματα, κινήσεις, ήχοι, τα πρώτα σχέδια ενός ονειροπόλου εαυτού. Ο ύπνος είναι ο καμβάς στον οποίο ο αναπτυσσόμενος εγκέφαλος σκιαγραφεί το μέλλον του. Και στους πρώτους μήνες της ζωής, η Ρία έμεινε το πινέλο που χρησιμοποιεί περισσότερο. Καθώς το παιδί μεγαλώνει, το ίδιο κάνει και ο ονειροπόλος εγκέφαλός του. Ο ύπνος REM μειώνεται αργά, απαλά. Μέχρι την ηλικία των 5 ετών, σταθεροποιείται στο 25% περίπου του συνολικού χρόνου ύπνου, μια ισορροπία που θα παραμείνει για το μεγαλύτερο μέρος της ζωής. Και τα όνειρα αρχίζουν να παίρνουν μορφή. Τα όνειρα των μικρών παιδιών είναι διαφορετικά. Τείνουν να είναι σύντομα, απλά, επικεντρωμένα σε ζώα, κίνηση, οικία μέρη. Συχνά το παιδί είναι ένας σιωπηλός παρατηρητής, όχι ακόμα η κεντρική φιγούρα. Το όνειρο ρέει γύρω του σαν ένα ρεύμα στο οποίο μόλις μαθαίνει να μπαίνει. Καθώς αναπτύσσεται η γλώσσα, το ίδιο συμβαίνει και με την πολυπλοκότητα των ονείρων. Οι ιστορίες μακραίνουν, οι χαρακτήρες πολλαπλασιάζονται, τα συναισθήματα ριζώνουν και, όταν το παιδί φτάσει στην ηλικία των 7 ή 8 ετών, τα όνειρά του μοιάζουν με αυτά των ενηλίκων ως προς τη δομή, αλλά όχι πάντα ως προς τον τόνο. Τα όνειρα των παιδιών είναι συχνά πιο μαγικά, λιγότερο δεμένα με τη λογική. Μια γάτα μπορεί να μιλήσει. Ο ουρανός μπορεί να μετατραπεί σε ζελέ. Οι κανόνες λυγίζουν ελεύθερα υπό το φως της φαντασίας. Αυτό δεν είναι παραμόρφωση. Είναι εξέλιξη. Τα όρια μεταξύ πραγματικού και φανταστικού είναι ακόμα σαφή και όμορφα διαπερατά. Με την έλευση της εφηβείας, το ονειρικό μυαλό αλλάζει ξανά. Ο ονειροπόλος γίνεται πιο κεντρικός, πιο ενεργός. Τα συναισθήματα βαθαίνουν. Τα θέματα γίνονται πιο περίπλοκα. Κάτι που ταιριάζει σε μια περίοδο εσωτερικής μεταμόρφωσης. Οι έφηβοι συχνά ονειρεύονται την ταυτότητα, την κοινωνική προσαρμογή, το συναισθηματικό κίνδυνο. Οι εφιάλτες μπορεί να αυξηθούν, ίσως αντανακλώντας την ένταση των ορμονικών αλλαγών ή την οξύτητα της νέας συνειδητοποίησης. Και όπως και στη ξύπνια ζωή, ο ύπνος αρχίζει να αλλάζει άξονα. Οι έφηβοι τείνουν να κοιμούνται αργότερα και να ξυπνούν αργότερα. Το εσωτερικό τους ρολόι αρχίζει να αλλάζει. Αυτή η αλλαγή είναι βιολογική, δεν είναι τεμπελιά. Οι κυρκαδικοί ρυθμοί επιμικρύνονται, τραβώντας τον ύπνο προς τα άκρα της νύχτας. Αλλά τα κουδούνια του σχολείου δεν υποκύπτουν στη βιολογία. Πολλοί έφηβοι ζουν με ένα σιωπηλό έλλειμμα ύπνου, χάνοντας τις ώρες REM που συγκεντρώνονται νωρίς το πρωί. Και με λιγότερο REM,
λιγότερα όνειρα ή τουλάχιστον λιγότερα που θυμόμαστε. Η ανάμνηση των ονείρων ποικίλει πολύ ανάλογα με την ηλικία, αλλά και με τον πολιτισμό, τις συνήθειες και την προσοχή. Τα παιδιά που ενθαρρύνονται να μοιράζονται τα όνειρά τους συχνά τα θυμούνται περισσότερα. Αυτά που κρατούν ημερολόγιο, κάνουν ερωτήσεις ή απλά ξυπνούν αργά χτίζουν μια γέφυρα μεταξύ της νύχτας και της ημέρας. Αυτή η γέφυρα είναι σημαντική, γιατί τα όνειρα δεν είναι απλώς περιέργειες. Είναι αντανακλάσεις του νου σε κίνηση. Αποκαλύπτουν πως ένα παιδί βλέπει τον κόσμο, τι φοβάται, τι αγαπά, τι αμφισβητεί. Και για το παιδί που δεν μπορεί ακόμα να εξηγήσει, ένα όνειρο μπορεί να είναι μια φωνή, μια μεταφορά φτιαγμένη από τον ύπνο. Οι γονείς μερικές φορές ρωτούν: πρέπει να ανησυχώ για τα όνειρα του παιδιού μου, γιατί ονειρεύεται τέρατα, απώλειες, αδύνατα πράγματα, αλλά τα περισσότερα όνειρα, ακόμα και τα σκοτεινά, είναι φυσιολογικά. Είναι μέρος της συναισθηματικής οργάνωσης της ανάπτυξης. Τα παιδιά, όπως και οι ενήλικες, ονειρεύονται για να επεξεργαστούν, να προσομοιώσουν, να απελευθερωθούν. Και όπως τα κόκαλά τους τεντώνονται σιωπηλά στο σκοτάδι, έτσι και το μυαλό τους τεντώνεται. Τα όνειρα είναι εξάσκηση στην ενσυναίσθηση, στην επίλυση προβλημάτων, στην ύπαρξη. Μερικοί ερευνητές πιστεύουν ότι τα παιδιά ονειρεύονται πιο ζωντανά επειδή τα νευρικά τους δίκτυα είναι ακόμα σε φάση διαμόρφωσης, ευέλικτα και πλούσια συνδεδεμένα. Καθώς μεγαλώνουμε, αυτές οι διαδρομές γίνονται πιο αποτελεσματικές, αλλά και πιο άκαμπτες. Τα όνειρα των ενηλίκων μπορεί να γίνονται πιο περιορισμένα, λιγότερο φανταστικά, πιο προσγειωμένα. Όχι επειδή η φαντασία εξασθενεί, αλλά επειδή ο εγκέφαλος γίνεται πιο εξειδικευμένος, πιο απλοποιημένος στην εσωτερική του γλώσσα. Έτσι, στην παιδική ηλικία, είμαστε πιο κοντά στη ρίζα του ονείρου, χωρίς το βάρος της λογικής, χωρίς να είμαστε ακόμα περιορισμένοι από τη λογική. Ονειρευόμαστε με μορφές που δεν καταλαβαίνουμε πια ως ενήλικες, με άγριες μεταφορές, με αδύνατη χαρά, με φόβο που μοιάζει τεράστιος και ανίποτος. Και μετά ξεχνάμε. Οι περισσότεροι από εμάς θυμόμαστε μόνο θραύσματα από εκείνα τα πρώτα χρόνια. Ένα όνειρο τι αιωρούμαστε. Έναν διάδρομο γεμάτο βροχή. Μια αρκούδα που μιλάει με τη φωνή της αδελφής μας. Αλλά είτε τα θυμόμαστε είτε όχι, αυτά τα όνειρα μας διαμόρφωσαν. Δίδαξαν στον εγκέφαλό μας πώς να κάνει πρόβες, πώς να εκφράζει συναισθήματα, πώς να περιπλανιέται με ασφάλεια μέσα στον εαυτό του. Τα όνειρα στην παιδική ηλικία μπορεί επίσης να παίζουν ρόλο στην ανάπτυξη της αίσθησης του εαυτού. Ένα παιδί ξυπνά από ένα όνειρο και σκέφτεται ότι αυτό ήμουν εγώ, αλλά δεν ήμουν εγώ. Αυτός ήταν ο κόσμος μου, αλλά όχι ακριβώς. Και σε αυτή την ήπια σύγχυση, ο εγκέφαλος αρχίζει να χτίζει όρια μεταξύ του εαυτού και του άλλου, της πραγματικότητας και της πιθανότητας. Μερικές φορές εμφανίζονται και τα διαυγή όνειρα, συχνά φυσικά, πριν επικρατήσει σκεπτικισμός. Ένα παιδί μπορεί απλά να ξέρει ότι ονειρεύεται και να αποφασίσει να πετάξει χωρίς να αναρωτηθεί ποτέ γιατί μπορεί. Καθώς ο νους οριμάζει, τα όνειρα γίνονται πιο στοχαστικά, αλλά ίσως και λιγότερο ελεύθερα. Ωστόσο, οι ρίζες παραμένουν. Κάθε όνειρο ενός ενήλικα χτίζεται πάνω στα θεμέλια που τέθηκαν στην παιδική ηλικία. Ακόμα και τώρα, ο εγκέφαλός σας ακολουθεί τους ίδιους ρυθμούς που έμαθε τότε, έναν ήσυχο κύκλο φάσεων ύπνου, που υφαίνονται μέσα στο σκοτάδι σαν ασημένια νήματα. Και ίσως όταν ονειρεύεστε ότι είστε ξανά μικρός, δεν θυμάστε απλώς, αλλά επιστρέφετε. Τα όνειρα δεν γερνούν όπως εμείς. Παραμένουν διαχρονικά, αιωρούμενα στην ησυχία του ύπνου. Και αν και ο τόνος τους μπορεί να αλλάξει, η λειτουργία τους παραμένει η ίδια. Σας συνοδεύουν στην παιδική ηλικία, στην εφηβεία, στη γύρανση, όχι ως περισπασμοί, αλλά ως σύντροφοι στο ταξίδι της γένεσης. Απόψε, καθώς ξαπλώνετε, ίσως ονειρευτείτε με πιο απλές εικόνες, όχι ως παιδί, αλλά με την κατάπληξη ενός παιδιού. Και αύριο, ίσως να μην θυμάστε τίποτα. Ίσως ξυπνήσετε με μια αμυδρή ανάμνηση. Όχι ακριβώς μια ανάμνηση, αλλά ένα συναίσθημα, ένα ίχνος του μακρύ, ήσυχου τόξου που συνδέει τα πρώτα όνειρα με αυτά που θα δείτε απόψε. Αλλά ακόμα και καθώς τα όνειρα μεγαλώνουν και εξελίσσονται, πολλά εξακολουθούν να εξαφανίζονται μέχρι το πρωί. Γιατί ξεχνάμε τόσα πολλά, και τι καθορίζει ποια όνειρα εξαφανίζονται και ποια αποφασίζουν να μείνουν. Ξυπνάτε με κάτι, ένα συναίσθημα, μια εικόνα, μια αναλαμπή χρώματος, ένα διάδρομο χωρίς τέλος. Ένα πρόσωπο που δεν έχεις δει ποτέ, αλλά για κάποιο λόγο δεν είναι γνωστό. Προσπαθείς να το κρατήσεις, αλλά ήδη χάνεται. Λίγα λεπτά αργότερα, μόνο η εντύπωση παραμένει. Μέχρι το πρωινό, ακόμα και αυτή έχει εξαφανιστεί. Ονειρεύεσαι κάθε βράδυ 4, 5, 6 φορές, αλλά το πρωί θυμάσαι ελάχιστα. Γιατί κάτι τόσο ζωντανό στον ύπνο εξαφανίζεται τη στιγμή που ξυπνάς. Αυτή η λύθη μοιάζει προσωπική, σαν μια πόρτα που κλείνει απαλά τη στιγμή που την αγγίζεις. Αλλά στην πραγματικότητα, το να ξεχνάς τα όνειρα δεν είναι αποτυχία. Είναι μέρος του σχεδιασμού.
Ο εγκέφαλός σου ξεχνά τα όνειρα για τον ίδιο λόγο που ξεχνά τα περισσότερα από όσα συναντά, για να μην σε κατακλείσουν. Κάθε βράδυ, το μυαλό σου δημιουργεί τεράστιους κόσμους, σουρεαλιστικούς, συναισθηματικούς, γεμάτους νόημα. Αλλά δεν είναι όλα αυτά που πρέπει να κρατηθούν. Μερικά όνειρα είναι συναισθηματικές ηχό. Άλλα είναι απλός θόρυβος, θραύσματα μνήμης, τα σκίτσα του κεφάλου όταν είναι αδρανής. Η πράξη του ονείρου είναι απαραίτητη. Αλλά το να θυμάσαι κάθε όνειρο δεν είναι πάντα χρήσιμο. Το κλειδί βρίσκεται στον τρόπο λειτουργίας της μνήμης. Όταν είσαι ξύπνιος, οι νέες αναμνήσεις σχηματίζονται μέσω μιας διαδικασίας που ονομάζεται κωδικοποίηση. Ο εγκέφαλος σου λαμβάνει αισθητηριακές εισόδους, τις επισημαίνει και τις συνδέει με υπάρχοντα δίκτυα. Η προσοχή παίζει μεγάλο ρόλο. Το ίδιο και τα συναισθήματα. Και το μεγαλύτερο μέρος αυτής της δραστηριότητας περιλαμβάνει τον υπόκαμπο, μια δομή απαραίτητη για τη δημιουργία μόνιμων αναμνήσεων. Αλλά κατά τη διάρκεια του ύπνου REM, όταν συμβαίνουν τα περισσότερα όνειρα, ο υπόκαμπος είναι πιο ήσυχος. Δεν είναι πλήρως ενεργός. Ο εγκέφαλος είναι απασχολημένος. Τα κέντρα των συναισθημάτων, όπως η αμυγδαλή, είναι ενεργά. Τα οπτικά κέντρα λάμπουν. Αλλά τα συστήματα που είναι υπεύθυνα για τη μακροπρόθεσμη αποθήκευση δεν λειτουργούν σε πλήρη δυναμικότητα. Αυτό σημαίνει ότι ενώ το όνειρο φαίνεται πραγματικό, δεν επισημαίνεται και δεν αρχιοθετείται όπως μια εμπειρία σε κατάσταση εγρήγορσης. Η μνήμη παραμένει ασαφής, ασταθής και διαλύεται όταν έρχεται σε επαφή με τη συνείδηση. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο συχνά θυμάστε ένα όνειρο μόνο αν ξυπνήσετε κατά τη διάρκεια ή αμέσως μετά. Ακόμα και τότε, πρέπει να επαναλάβετε τη μνήμη για να παραμείνει. Πείτε το δυνατά. Γράψτε το. Σκεφτείτε το σκόπιμα. Διαφορετικά, θα ξεθοριάσει όπως είναι φυσικό. Αλλά γιατί η εξέλιξη να μας κάνει να ξεχνάμε κάτι τόσο περίπλοκο, ένας λόγος μπορεί να είναι η αποτελεσματικότητα. Έχετε ήδη τόσα πολλά να θυμάστε. Ο εγκέφαλος σας φιλτράρει χιλιάδες πληροφορίες καθημερινά. Δεν μπορεί και δεν πρέπει να αποθηκεύει τα πάντα. Τα όνειρα μπορεί να είναι συναισθηματικά χρήσιμα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να τα θυμόμαστε όλα. Μια άλλη ιδέα είναι η προστασία. Ο ονειρευόμενος νους δεν ακολουθεί κανόνες. Δημιουργεί αδύνατες σκηνές, συγχωνεύει πρόσωπα, ξαναζεί οδυνηρές στιγμές. Αν αυτές οι αναμνήσεις αποθηκεύονταν όπως οι αναμνήσεις της εγρήγορσης, θα μπορούσαν να θολώσουν τα όρια μεταξύ πραγματικότητας και φαντασίας. Ο εγκέφαλός σας θέτει ένα όριο. Ο μικρόν με τόνο, τι συνέβη στο όνειρο παραμένει εκεί, εκτός αν είναι πραγματικά σημαντικό. Και μερικές φορές είναι. Υπάρχουν όνειρα που θυμάστε για χρόνια, όχι επειδή ήταν ζωντανά, αλλά επειδή σας συγκίνησαν. Βρήκαν μια θέση στην αρχιτεκτονική της μνήμης. Τα συναισθήματα μπορούν να λειτουργήσουν σαν κόλλα. Ένα όνειρο γεμάτο φόβο, αγάπη, λαχτάρα είναι πιο πιθανό να μείνει. Το ίδιο ισχύει και για την καινοτομία. Αν το όνειρο είναι αρκετά παράξενο, αν σπάει ένα μοτίβο, το μυαλό σας μπορεί να το επισημάνει για να του δώσει προσοχή. Τα διαυγή όνειρα συχνά θυμόμαστε πιο καθαρά, όχι μόνο επειδή είναι ασυνήθιστα, αλλά επειδή ο ονειροπόλος έχει συνείδηση. Η συνειδητή προσοχή βοηθά στην κωδικοποίηση της εμπειρίας ακόμα και όταν κοιμόμαστε. Αλλά τις περισσότερες νύχτες ξυπνάμε με μόνο θολές εικόνες, μια σαφή σκηνή, ένα όνομα που μας διαφεύγει καθώς προσπαθούμε να το θυμηθούμε. Δεν πειράζει. Ο ύπνος δεν είναι διαγωνισμός μνήμης. Το όνειρο δεν είναι παράσταση. Ο εγκέφαλός σας κάνει σημαντική δουλειά, ακόμα και αν δεν θυμάστε τις λεπτομέρειες. Ωστόσο, αν θέλετε να θυμάστε περισσότερα, μπορείτε να εκπαιδεύσετε απαλά το μυαλό σας. Το ημερολόγιο ονείρων είναι ένα ισχυρό εργαλείο. Κρατήστε ένα σημειωματάριο δίπλα στο κρεβάτι σας. Όταν ξυπνάτε, ακόμα και στη μέση της νύχτας, γράψτε το μικρό με τόνο τι θυμάστε. Ακόμα και μια αίσθηση, μια λέξη. Με τον καιρό, η μνήμη σας μπορεί να οξυνθεί. Μπορείτε επίσης να εξασκηθείτε σε τεχνικές ξυπνήματος και επιστροφή στο κρεβάτι. Ξυπνάτε νωρίς, μένετε ξύπνοι για λίγο και μετά ξανακοιμάστε με την πρόθεση να ονειρευτείτε. Αυτό μπορεί να αυξήσει την επίγνωση και την απομνημόνευση. Οι έλεγχοι της πραγματικότητας που γίνονται κατά τη διάρκεια της ημέρας μπορούν επίσης να επηρεάσουν τα όνειρα. Αν εξασκηθείτε να ρωτάτε «Ονειρεύομαι», ενώ είστε ξύπνοι, μπορεί να θυμηθείτε να το κάνετε και ενώ κοιμάστε. Αυτό μπορεί να αυξήσει τη διάβγεια και συχνά τη μνήμη. Αλλά τίποτα από αυτά δεν είναι απαραίτητο. Δεν χρειάζεται να θυμάστε. Το ξεχασμό είναι μέρος του ρυθμού. Ο εγκέφαλός σας κρατάει ομικρόν με τόνο τι χρειάζεται. Τα υπόλοιπα διαλύονται. Σκεφτείτε τα όνειρα σαν μηνύματα γραμμένα στην άμμο κατά την άμμοτη. Προορίζονται να διαβαστούν, αλλά και να σβήσουν. Ο ωκεανός δεν ζητά συγγνώμη για την παλήρια.
Μερικά όνειρα εξαφανίζονται, αλλά αφήνουν πίσω τους μια αλλαγή στα συναισθήματα. Στις σκέψεις, στην προοπτική, ξυπνάτε πιο ήρεμοι, πιο ξεκάθαροι, αναστατωμένοι, αλλά κάπως διαφορετικοί. Αυτή είναι η αληθινή μνήμη. Όχι η σκηνή, αλλά η αλλαγή. Ορισμένες κουλτούρες τιμούν τα όνειρα μέσω της αφήγησης. Άλλες θεωρούν τη λύθη ως ένδειξη ότι το μήνυμα προοριζόταν για το πνεύμα και όχι για το συνειδητό νου. Η επιστήμη προσφέρει μια άποψη, το μυστήριο μια άλλη. Υπάρχει χώρος και για τις δύο. Επειδή τα όνειρα, είτε τα θυμάστε είτε όχι, είναι μέρος του εαυτού σας. Ένας ήσυχος παλμός κάτω από την ξύπνια ζωή. Κάνουν τη δουλειά τους στο παρασκήνιο, διαμορφώνοντας τα συναισθήματα, αναδιατάσσοντας τις αναμνήσεις, καλλιεργώντας το έδαφος του εαυτού. Έτσι, απόψε, όταν έρθει το όνειρο, καλωσορίστε το. Είτε το θυμάστε είτε όχι, εμπιστευτείτε ότι το μυαλό σας διαλέγει, επιλέγει, ισορροπεί. Και όταν έρθει το πρωί, μην αποθαρρύνεστε. Αν το όνειρο έχει φύγει, η παρουσία του μπορεί να παραμείνει ακόμα και αν η εικόνα του ξεθοριάσει. Και τώρα, αφού περιπλανηθήκαμε στη μνήμη και τι? Λύθη, στρεφόμαστε σε κάτι φωτεινό. Τα εργαλεία που μας επιτρέπουν να ρίξουμε μια ματιά στα όνειρα σε κίνηση, όχι μέσω των συναισθημάτων, αλλά μέσω της επιστήμης. Τι συμβαίνει όταν τοποθετούμε τον εγκεφάλο που κοιμάται κάτω από το άγρυπνο βλέμμα μιας μηχανής? Τι βλέπουμε όταν τελικά κοιτάζουμε μέσα στο όνειρο? Υπήρχε μια εποχή που τα όνειρα μπορούσαν μόνο να μαντευτούν, να υποθούν ψιθυριστά, να γραφτούν σε ημερολόγια, να ζωγραφιστούν σε μύθους. Αλλά τώρα τοποθετούμε τον ονειροπόλο κάτω από μηχανές. Ακούμε με αισθητήρες. Παρακολουθούμε με σαρωτές. Και σιγά σιγά, απαλά, η κουρτίνα αρχίζει να σηκώνεται. Τα εργαστήρια ύπνου είναι ήσυχα μέρη. Σκοτεινά, δροσερά δωμάτια. Καλώδια που κρέμονται από το κρανίο. Οθόνες που λάμπουν με απαλό πράσινο χρώμα στη γωνία. Ο κοιμόμενος βρίσκεται ακίνητος, ο εξωκόσμος σβήνει και οι επιστήμονες περιμένουν. Σε αυτά τα δωμάτια, ο εγκέφαλος γίνεται ορατός. Δεν μπορούμε να δούμε το ίδιο το όνειρο, ούτε την ακριβή εικόνα, ούτε την πλοκή, αλλά μπορούμε να δούμε το φως που ρίχνει στον εγκέφαλο. Με εργαλεία όπως το EEG, η ηλεκτροεγκεφαλογραφία και η σεφυλογραφία, μετράμε το ρυθμό των εγκεφαλικών κυμάτων, των αργών κυμάτων, των σπυροειδών κυμάτων, των εκρήξεων REM, ένα είδος μουσικής κάτω από το δέρμα. Με την fMRI, τη λειτουργική μαγνητική τομογραφία, βλέπουμε τη ροή του αίματος να μετατοπίζεται σε περιοχές του εγκεφάλου καθώς διαφορετικές περιοχές φωτίζονται με δραστηριότητα. Και αυτό που ανακαλύψαμε είναι εκπληκτικό. Όταν ονειρεύεστε, ο εγκέφαλός σας δεν ησυχάζει. Φωτίζεται. Κατά τη διάρκεια του ύπνου REM, οι οπτικές περιοχές στον ηνιακό λοβό φωτίζονται με δραστηριότητα σαν να είναι τα μάτια ανοιχτά, παρόλο που δεν είναι. Το σύστημα LEAK, που επεξεργάζεται τα συναισθήματα, ζωντανεύει, ειδικά η αμυγδαλή, η έδρα του φόβου, της μνήμης και του νοήματος. Ακόμα και ο κινητικός φλοιός ενεργοποιείται σαν να κινείται το σώμα σας, αν και οι μύες παραμένουν ακίνητοι λόγω της ατονίας REM. Είναι μια προσομοίωση, αλλά φαίνεται αληθινή. Εν τω μεταξύ, περιοχές που συνδέονται με τη λογική σκέψη, όπως ο πίστιος πλευρικός προμετωπιαίος φλοιός, σβήνουν. Γι' αυτό τα όνειρα συχνά ψηφούν τη λογική. Γιατί μπορείτε να πετάξετε χωρίς φτερά. Γιατί ένας διάδρομος γίνεται δάσος και δεν τον αμφισβητείτε. Ο εγκέφαλος που ονειρεύεται είναι δημιουργικός, αλλά λιγότερο κριτικός. Χτίζει, αλλά σπάνια επεξεργάζεται. Αυτό το εσωτερικό θέατρο λειτουργεί με συναισθήματα, αισθήσεις και θράσματα μνήμης που αντλούνται από τα βάθη του μυαλού. Αλλά μπορούμε να πάμε πιο μακριά. Τα τελευταία χρόνια, οι επιστήμονες έχουν αρχίσει να αποκωδικοποιούν τα όνειρα, όχι πλήρως, αλλά με συναρπαστικές αναλαμπές. Σε μια μελέτη, οι συμμετέχοντες έκαναν έναν υπνάκο σε μια μηχανή fMRI. Όταν μπήκαν σε φάση REM, οι ερευνητές τους ξύπνησαν απαλά και τους ρώτησαν τι είχαν δει. Οι συμμετέχοντες περιέγραψαν πρόσωπα, σχήματα, κινήσεις. Εν τω μεταξύ, οι επιστήμονες τα συνέκριναν με εγκεφαλικά μοτίβα και άρχισαν να προβλέπουν το περιεχόμενο των ονείρων με βάση την νευρονική δραστηριότητα σε πραγματικό χρόνο. Ένα πρόσωπο. Περιοχή του προσώπου που αντιστοιχεί στο fuseform φωτίστηκε, ένας τόπος. Περιοχή του παραχιπακάμπαλ που αντιστοιχεί στον τόπο φωτίστηκε. Δεν ήταν μια τέλεια μετάφραση. Δεν μπορούμε ακόμα να παρακολουθήσουμε το όνειρο κάποιου σαν ταινία σε μια οθόνη. Αλλά μπορούμε πλέον να δούμε σε ποιο σημείο του εγκεφάλου αρχίζει να σχηματίζεται ένα όνειρο. Άλλες μελέτες χρησιμοποίησαν μηχανική μάθηση για να αντιστοιχίσουν εγκεφαλικές τομογραφίες με οπτικές εισόδους και στη συνέχεια να εφαρμόσουν αυτά τα μοντέλα στα όνειρα. Τα αποτελέσματα είναι ασαφή. Σκιές εικόνων, ανακατασκευές μέσω κώδικα. Αλλά ακόμη και οι σκιές μας διδάσκουν κάτι. Τα όνειρα δεν είναι άμορφα.
Ακολουθούν μοτίβα. Αφήνουν ίχνη και μαθαίνουμε πώς να τα διαβάζουμε. Αλλά η επιστήμη δεν ενδιαφέρεται μόνο για το περιεχόμενο. Μελετά και το γιατί των ονείρων. Γιατί ο εγκέφαλος καταναλώνει τόση ενέργεια στον ύπνο, μια κατάσταση που προορίζεται για ξεκούραση, γιατί οι ζωντανές προσομοιώσεις, οι σουρεαλιστικές αφηγήσεις, οι θεωρίες ανθίζουν. Μια ιδέα είναι η ενοποίηση της μνήμης. Τα όνειρα αντανακλούν την αναπαραγωγή, την αναδιάρθρωση και την ενσωμάτωση νέων αναμνήσεων. Μια άλλη θεωρία είναι η ρύθμιση των συναισθημάτων. Τα όνειρα μας βοηθούν να επεξεργαστούμε τα συναισθήματα, ώστε να ξυπνάμε πιο ανάλαφροι. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι τα όνειρα είναι σαν μια θεραπεία κατά τη διάρκεια της νύχτας, όπου ο εγκέφαλος ξεχνάει ομικρόν με τόνο. Τι το μοντέλο ενεργοποίησης σύνθεσης προτείνει ότι τα όνειρα είναι ο τρόπος του εγκεφάλου να δώσει νόημα σε τυχαίες εκρήξεις νευρικής δραστηριότητας, μια ιστορία που χτίζεται από το χάος. Αλλά πιο πρόσφατα μοντέλα υποδεικνύουν ότι τα όνειρα έχουν περισσότερο σκοπό. Είναι ένα είδος προγνωστικής κωδικοποίησης όπου ο εγκέφαλός σας εκτελεί προσομοιώσεις για να σας βοηθήσει να πλοηγηθείτε στο αύριο. Και καθώς οι μηχανές γίνονται πιο ευαίσθητες, δοκιμάζουμε αυτές τις θεωρίες. Χαρτογραφούμε το νυχτερινό μυαλό, το παρακολουθούμε να ξεδιπλώνεται καρέ-καρέ, περιοχή-περιοχή. Αλλά ακόμα υπάρχουν όρια για όλους τους αισθητήρες μας. Δεν μπορούμε να νιώσουμε αυτό που νιώθει ο ονειροπόλος. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τι σήμαινε το κόκκινο χρώμα στον ύπνο του, ή γιατί η πόρτα δεν άνοιγε, ή γιατί η θάλασσα ανέβηκε εκείνη τη στιγμή. Τα όνειρα χτίζονται από προσωπικό κώδικα, μια γλώσσα που μόνο ο ονειροπόλος μιλάει. Η επιστήμη μας δίνει έναν χάρτη, αλλά όχι το νόημα. Μας δείχνει ποιοι δρόμοι είναι φωτισμένοι, αλλά όχι γιατί τους επιλέξαμε. Και ίσως έτσι πρέπει να είναι. Το μυστήριο ήταν πάντα μέρος του ονείρου. Ωστόσο, η πράξη της παρατήρησης, το απλό θαύμα του να βλέπεις τον εγκέφαλο να ονειρεύεται, είναι από μόνη της ένα θαύμα. Μας θυμίζει ότι ο νους που κοιμάται δεν είναι ποτέ αδρανής. Είναι ζωντανός, λαμπερός, τρεμοστίζει με αρχαία φλόγα. Όταν κοιμάσαι, δεν είσαι απλά απενεργοποιημένος. Είσαι ενεργοποιημένος με έναν διαφορετικό τρόπο, κινείσαι προς τα μέσα αντί προς τα έξω. Και τώρα, με ευγενικές μηχανές και περίεργους νους, αρχίζουμε να γινόμαστε μάρτυρες αυτής της κίνησης. Αρχίζουμε να βλέπουμε το φωτεινό έδαφος του εσωτερικού κόσμου. Αλλά ακόμα και καθώς η επιστήμη παρατηρεί τον εγκέφαλο σε κατάσταση ηρεμίας, υπάρχουν στρώματα που δεν μπορεί να μετρήσει, βάθη που δεν μπορεί να φτάσει. Επειδή τα όνειρα δεν είναι απλώς δραστηριότητα, είναι εμπειρία. Και μέρος αυτής της εμπειρίας προέρχεται από συναισθήματα, από λαχτάρα, από ελπίδα, από φόβο που αποθηκεύονται στο σώμα. Τι σημαίνουν λοιπόν πραγματικά τα όνειρα? Είναι απλώς πινθύρες και κυκλώματα, ή μεταφέρουν μηνύματα, θραύσματα του εαυτού που εκφράζονται με μεταφορές. Για να απαντήσουμε σε αυτό, πρέπει να αφήσουμε για λίγο τις μηχανές και να στραφούμε προς τα μέσα, προς τα σύμβολα που εμφανίζονται ξανά και ξανά. Τα συναισθήματα που παραμένουν μετά το ξύπνημα, τα παράξενα σιωπηλά ενίγματα που αφήνει πίσω του το όνειρο. Γιατί η επιστήμη μας δείχνει πως ονειρευόμαστε, αλλά το νόημα βρίσκεται βαθύτερα, στις σκιές. Τι λένε τα σύμβολα όταν ο εγκέφαλος μιλάει με ενίγματα, και πως ακούμε τις μεταφορές της νύχτας? Ένα όνειρο δεν μιλάει ξεκάθαρα. Δεν λέει ότι φοβάσαι. Σου δείχνει μια καταιγίδα. Δεν λέει ότι σου λείπει κάποιος. Τον τοποθετεί σε ένα διάδρομο που επαναλαμβάνεται ατέλειωτα. Τα όνειρα μιλούν με εικόνες, συμβολικές, παράξενες, γεμάτες με νοήματα που δεν είναι πάντα σαφή. Και έτσι ρωτάμε απαλά καθώς ξυπνάμε: τι σήμαινε αυτό? Το όνειρο ξεθοριάζει, αλλά η ερώτηση παραμένει. Σε όλη την ιστορία, οι άνθρωποι αναζητούσαν στα όνειρα σημάδια για να προβλέψουν το μέλλον, να κατανοήσουν το παρελθόν, να ακούσουν αυτό που ο ξύπνιος νους δεν μπορεί ακόμα να πει. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι κρατούσαν βιβλία ονείρων, καταλόγους συμβόλων, το καθένα με μια ερμηνεία. Οι Έλληνες πίστευαν ότι τα όνειρα προέρχονταν από τους θεούς σε ναούς θεραπείας. Οι άνθρωποι κοιμόντουσαν ελπίζοντας να λάβουν καθοδήγηση μέσω των ονείρων. Στη βίβλο, στα έπι, στους μύθους, τα όνειρα φθείρονται και αποκαλύπτονται. Είναι οράματα, ιερά, παράξενα και σοβαρά. Και στη νεότερη ιστορία, μία άλλη φιγούρα μπήκε στον κόσμο των ονείρων. Ο Σίγκουντ Φρόιντ. Ο Φρόιντ πίστευε ότι τα όνειρα ήταν ο βασιλικός δρόμος προς το ασυνείδητο, ένα μέρος όπου εμφανίζονταν κρυμμένες επιθυμίες και καταπιεσμένα πάθη. Όχι άμεσα, αλλά μεταμφιεσμένα. Για τον Φρόιντ, κάθε όνειρο ήταν συμβολικό. Κάθε σκάλα, κάθε άγνωστος, κάθε κλειδωμένη. Πόρτα ήταν μια μεταφορά για κάτι βαθύτερο, κάτι θαμμένο. Πίστευε ότι τα όνειρα αποκάλυπταν τις εσωτερικές μας συγκρούσεις, τις απαγορευμένες επιθυμίες μας και ότι αποκωδικοποιώντας τα, μπορούσαμε να κατανοήσουμε καλύτερα την κρυμμένη αρχιτεκτονική του εαυτού μας. Ο μαθητής του, Καρλ Γιούγκ, συμφωνούσε, αλλά με μια πιο ήπια οπτική. Ο Γιούγκ έβλεπε τα όνειρα όχι μόνο ως προσωπικά, αλλά και ως καθολικά.
Πρότεινε την ιδέα του συλλογικού ασυνείδητου, μιας κοινής πηγής συμβόλων, αρχέτυπων που εμφανίζονται σε όλες τις κουλτούρες και σε όλες τις εποχές. Για τον Γιούγκ, το όνειρο ήταν ένας καθρέφτης του ταξιδιού της ψυχής. Δεν αφορούσε μόνο την καταπίεση, αλλά και την ολοκλήρωση, το να γίνεις ολόκληρος. Κατά την άποψή του, τα επαναλαμβανόμενα θέματα των ονείρων, όπως το να πέφτεις, να πετάς, να χάνεις δόντια, να σε κυνηγούν, δεν ήταν απλώς ψυχολογικές ιδιορυθμίες. Ήταν σύμβολα από βαθύτερα νερά. Ωστόσο, η σύγχρονη νευροεπιστήμη, με τους αρωτές και τα κυκλώματά της, προσφέρει μια πιο σκεπτικιστική άποψη. Ορισμένοι επιστήμονες υποστηρίζουν ότι τα όνειρα δεν είναι κωδικοποιημένα μηνύματα, αλλά ο τρόπος του εγκεφάλου να δώσει η θεωρία της ενεργοποιητικής σύνθεσης υποδηλώνει ότι τα όνειρα είναι σαν στατικός θόρυβος και ο εγκέφαλος, πάντα πρόθυμος να βρει μοτίβα, υφαίνει μια ιστορία για να εξηγήσει το θόρυβο. Σύμφωνα με αυτή την άποψη, τα σύμβολα δεν είναι καθόλου σύμβολα, αλλά απλά θραύσματα, εικόνες χωρίς βαθύτερο σκοπό. Ποιος έχει δίκιο, το όνειρό σας ότι πετάτε είναι μια μεταφορά για την ελευθερία, ή απλά ο εγκέφαλός σας προσομοιώνει την κίνηση που προκαλείται από σήματα στον κινητικό φλοιό? Η κλειδωμένη πόρτα είναι σύμβολο του φόβου ή απλά ένα κατάλοιπο από το χθεσινό παιχνίδι puzzle, ίσως και τα δύο? Διότι, ακόμη και αν τα όνειρα προκύπτουν από τυχαίες πίθες, ο τρόπος με τον οποίο τα ερμηνεύουμε έχει σημασία. Το νόημα που αποδίδουμε σε ένα όνειρο μπορεί να αποκαλύψει κάτι αληθινό, ακόμη και αν το όνειρο καθ' αυτό δεν προσπαθούσε να το πει. Τα όνειρα, λοιπόν, μπορεί να μοιάζουν λιγότερο με γρίφους με καθορισμένες απαντήσεις και περισσότερο με καθρέφτες. Αυτό που βλέπετε σε αυτά αντανακλά αυτό που κουβαλάτε. Κάποιος που ονειρεύεται ότι πετάει μπορεί να λαχταρά να δραπετεύσει. Ένας άλλος μπορεί να γιορτάζει μια νέα ελευθερία. Ένας τρίτος μπορεί απλά να έκανε αλεξίπτωτο πλαγιάς χθες. Το πλαίσιο είναι το παν. Και ίσως το ερώτημα δεν είναι τι σημαίνει αυτό το όνειρο, αλλά γιατί αυτή η εικόνα μένει μαζί μου. Ο συμβολισμός στα όνειρα μπορεί να μην είναι καθολικός, αλλά υπάρχουν μοτίβα. Μελέτες δείχνουν ότι οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο μοιράζονται ορισμένα θέματα ονείρων. Πτώση, καταδίωξη, άφιξη αργά, απροετοιμασία, σπάσιμο δοντιών. Αυτά μπορεί να διαμορφώνονται από κοινά συναισθήματα, άγχος, φόβο αποτυχίας, φόβο απώλειας ελέγχου. Ο εγκέφαλός σας χρησιμοποιεί εικόνες που γνωρίζει για να εκφράσει αυτό που οι λέξεις δεν μπορούν ακόμα να πούν. Δανείζεται από τη μνήμη, από τα συναισθήματα, από πράγματα που έχετε δει και ξεχάσει εδώ και καιρό, και στη συνέχεια τα οργανώνει σε κάτι παράξενο και ζωντανό, κάτι που δεν χρειάζεται να ακολουθεί τους κανόνες της ζωής όταν είμαστε ξύπνοι. Γίνεται μια γλώσσα συναισθημάτων. Για παράδειγμα, σκεφτείτε ένα όνειρο που ξεχνάτε τη φωνή σας. Προσπαθείτε να μιλήσετε, αλλά δεν βγαίνει κανένας ήχος. Είναι μια ανάμνηση από το να σας έχουν σιωπήσει, ο φόβος να σας παρεξηγήσουν, μια αντανάκλαση της ανικανότητας. Η εικόνα είναι απλή, αλλά αυτό που μεταφέρει μπορεί να είναι βαθύ ή ένα όνειρο ότι βρίσκεστε κάτω από το νερό. Όχι ότι πνίγεστε, αλλά ότι σας κρατούν ακριβώς κάτω από την επιφάνεια. Τι σημαίνει το νερό? Κάποιοι μπορεί να πούν ότι σημαίνει συναισθήματα. Το υποσυνείδητο, μια λαχτάρα να βουτήξετε μέσα σας. Άλλοι μπορεί να πούν ότι σημαίνει άγχος, μια αίσθηση ότι είστε συγκλονισμένοι. Και τα δύο μπορεί να είναι αλήθεια. Τα όνειρα μπορούν να έχουν πολλές σημασίες ταυτόχρονα. Αυτή είναι η ομορφιά του συμβολικού νου. Δεν επιλέγει πάντα. Στρωματοποιείται. Και ακόμα κι αν το όνειρο γεννιέται από τη τυχαιότητα, εσείς, όνειροπόλος, του δίνετε νόημα, η ερμηνεία γίνεται μια συνομιλία μεταξύ του ονείρου και του εαυτού σας. Πώς λοιπόν ακούτε, όχι μόνο με την ανάλυση, αλλά με την προσοχή? Δεν. Χρειάζεστε λεξικό συμβόλων. Χρειάζεστε έναν ήσυχο χώρο για να σκεφτείτε. Ρωτήστε τον εαυτό σας, τι ένιωθα στο όνειρο, πότε έχω νιώσει έτσι στο παρελθόν, ποιο μέρος του εαυτού μου μιλούσε μέσα από αυτή την εικόνα. Δεν θα βρείτε απάντηση σε όλα τα όνειρα. Μερικά είναι απλά ομίχλοι. Μερικά είναι ανόητα. Μερικά ξεχνιούνται. Αλλά μερικά μένουν για κάποιο λόγο. Και ακόμα κι αν το νόημά τους αλλάζει με τον καιρό, το γεγονός ότι τα προσέχετε μπορεί να βαθύνει την κατανόηση του εαυτού σας. Ο ονειρικός σας νους δεν προσπαθεί να σας μπερδέψει. Προσπαθεί να αναπαραστήσει την πολυπλοκότητα χωρίς τα όρια της λογικής. Προσπαθεί να συγκρατήσει την αντίφαση, τη θλίψη και τη χαρά, το φόβο και την ελπίδα, τη μνήμη και τη φαντασία. Το κάνει αυτό όχι με λέξεις, αλλά με εικόνες. Και όταν αυτές οι εικόνες επιστρέφουν ξανά και ξανά, μπορεί να είναι μέρος κάτι που ακόμα μαθαίνετε να αντιμετωπίζετε. Έτσι, απόψε, αν ονειρευτείτε και εμφανιστεί κάτι παράξενο, μια μπλε αλεπού, ένα παγωμένο ρολόι, μια σκάλα που οδηγεί στον ουρανό, σταματήστε. Μην βιαστείτε να το αποκωδικοποιήσετε. Απλά ρωτήστε, ποιο μέρος του εαυτού μου μιλάει εδώ, και αφήστε το σύμβολο να κάνει τη δουλειά του. Τα όνειρα δεν είναι γρίφοι που πρέπει να λυθούν.
Είναι συνομιλίες που πρέπει να γίνονται με υπομονή, ευγένεια και περιέργεια. Και μερικές φορές δεν μεταφέρουν μόνο σύμβολα, αλλά και θεραπεία. Γιατί στον ήσυχο κινηματογράφο της νύχτας, ο εγκέφαλός σας μπορεί όχι μόνο να αντανακλά τα συναισθήματα, αλλά και να τα καταπραίνει. Τι θα γινόταν αν τα όνειρα δεν έδειχναν μόνο πως νιώθεις, αλλά σε βοηθούσαν και να αρχίσεις να νιώθεις καλύτερα? Τι θα γινόταν αν ήταν φάρμακα με τη μορφή μεταφορών? Κάθε βράδυ, καθώς το σώμα σου βυθίζεται στην ηρεμία, το μυαλό σου αρχίζει τη σιωπηλή του δουλειά. Αόρατο, αθόρυβο, επιστρέφει σε ομικρομετόνο τι έμεινε ημιτελές. Ο πόνος που παρέμενε, η ανίποτη ανησυχία, η στιγμή που δεν ήξερες πώς να κρατήσεις. Αυτή η δουλειά είναι λεπτή. Δεν θα το νιώθετε πάντα. Αλλά στις ώρες που περνάτε, ο εγκέφαλός σας που ονειρεύεται γίνεται ταυτόχρονα φύλακας των αναμνήσεων και θεραπευτής. Η επιστήμη κάποτε πίστευε ότι τα όνειρα ήταν χάος, υπολείμματα της σκέψης της εγρήγορσης, χωρίς νόημα. Αλλά τώρα ξέρουμε καλύτερα. Τα όνειρα δεν είναι απόβλητα. Είναι επεξεργασία. Ο εγκέφαλός σας, ειδικά κατά τη διάρκεια του ύπνου REM, επανεξετάζει τις συναισθηματικές εμπειρίες. Επανενεργοποιεί την αμυγδαλή, ξυπνώντας ξανά τα συναισθήματα, αλλά χωρίς την ένταση της εγρήγορσης. Αυτή τη φορά, η μνήμη είναι τυλιγμένη σε απαλότητα. Χωρίς προθεσμίες, χωρίς αποφάσεις, μόνο η εικόνα, το συναίσθημα, η απαλή ευκαιρία να επεξεργαστείτε ξανά. Η REM είναι σαν πρόβα. Ξαναζείτε το συναίσθημα, αλλά ελαφρώς απομακρυσμένη, σε μια απόσταση αρκετά ασφαλή για να μάθετε από αυτό. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο μια δύσκολη συζήτηση μπορεί να σας αφήσει ευάλωτο στη μία μέρα, αλλά πιο ήρεμο στην επόμενη. Αφού ο ύπνος έχει κάνει τη δουλειά του. Στα όνειρα, οι άκρες του πόνου αρχίζουν να στρογγυλεύονται. Ο φόβος μαλακώνει. Η θλίψη αρχίζει να αναπνέει. Ο θυμός βρίσκει τη μορφή του. Αυτό δεν είναι ξεχασμός. Είναι ενσωμάτωση. Μερικοί ερευνητές το αποκαλούν εφέ θεραπείας μιας νύχτας. Ο εγκέφαλος σου αναπαράγει τα συναισθήματα όχι για να σε βασανίσει, αλλά για να τα κατανοήσει, να αφομοιώσει ομικρόν με τόνο τι ήταν πολύ περίπλοκο, πολύ μπερδεμένο, πολύ φρέσκο για να το χειριστεί πλήρως. Και δεν χρειάζεται να θυμάσαι το όνειρο για να γίνει η θεραπεία. Η διαδικασία είναι βιολογική. Ο ύπνος από μόνος του λειτουργεί ως μια μορφή συναισθηματικού ρυθμιστή. Οι εγκεφαλικές τομογραφίες δείχνουν μειωμένα επίπεδα νορεπινεφρίνης κατά τη διάρκεια του IOREM, μια χημική ουσία του στρες που συνήθως αυξάνεται όταν είμαστε ξύπνοι. Αυτό δημιουργεί ένα ασφαλές περιβάλλον, ένα ήρεμο πεδίο όπου οι συναισθηματικές αναμνήσεις μπορούν να ξαναζωντανέψουν χωρίς να προκαλούν πλήρη αναστάτωση. Είναι σαν να παρακολουθείς μια καταιγίδα από πίσω από ένα τζάμι. Νιώθεις την παρουσία της, αλλά δεν κινδυνεύεις. Αυτή η κατάσταση επιτρέπει στο νου να ξαναζήσει δύσκολες συναισθήματα χωρίς να τραυματίζεται εκ νέου. Έτσι αρχίζουμε να μαθαίνουμε από τον πόνο, αντί να τον κουβαλάμε. Τα όνειρα παίζουν επίσης ρόλο στην εξάλειψη της μάθησης, τη διαδικασία. Αποδυνάμωση του συνδέσμου μεταξύ ενός ερεθίσματος και μιας αντίδρασης φόβου. Ας πούμε ότι φοβήθηκες κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αυτή η μνήμη του φόβου κωδικοποιείται. Αλλά στον ύπνο, ιδιαίτερα στη φάση REM, ο εγκέφαλός σου αρχίζει να αναδιαμορφώνει τη σύνδεση. Λέει ότι ένιωσες φόβο, αλλά επέζησες. Εξασκεί νέες συναισθηματικές διαδρομές που λένε «Είσαι ασφαλής τώρα». Και σταδιακά, ο φόβος αρχίζει να χαλαρώνει τη λαβή του. Δεν είναι όλα τα όνειρα παρηγορητικά. Μερικά ξαναζωντανεύουν αυτό που σε πόνεσε. Αλλά ακόμα και οι εφιάλτες μπορούν να βοηθήσουν στη θεραπεία. Μπορεί να αντιπροσωπεύουν συναισθήματα πολύ μεγάλα για το φως της ημέρας. Στα όνειρα, αυτά τα συναισθήματα βρίσκουν μορφή, συμβολική, σουρεαλιστική, αλλά όχι λιγότερο πραγματική. Και μερικές φορές η ίδια η πράξη του ονείρου είναι οι απέλευτα δάκρυά σου μένουν μέσα στο όνειρο. Βρίσκεις τη φωνή σου. Αυτό που φοβόσουν αντιμετωπίζεται με μεταφορά, με σκιές, με ασφάλεια. Ακόμα και τα όνειρα που σε μπερδεύουν μπορεί να φέρουν συναισθηματικά νήματα. Ένα παράξενο δωμάτιο, μια ξαφνική σιωπή, μια πόρτα που δεν μπορείς να ανοίξεις. Το ξύπνιο μυαλό σου μπορεί να μην γνωρίζει το νόημα, αλλά το συναισθηματικό σου εαυτό αναγνωρίζει τη μορφή. Στη θεραπεία, οι πελάτες συχνά φέρνουν όνειρα. Όχι για απαντήσεις, αλλά για προβληματισμό, επειδή τα όνειρα μπορούν να πούν αυτό που το συνειδητό εαυτό αποφεύγει. Μια θλίψη που δεν έχει ακόμα όνομα, μια ελπίδα πολύ εύθραυστη για να την παραδεχτούμε, μια απόφαση που περιμένει σιωπηλά στο σκοτάδι. Τα όνειρα γίνονται μια γλώσσα για τη θεραπεία, όχι με τη λογική, αλλά με την αντίχηση. Και πέρα από την ψυχολογία, οι πολιτισμοί σε όλο τον κόσμο τιμούν από καιρό αυτή τη δύναμη. Σε ορισμένες αυτόχθονες παραδόσεις, τα όνειρα θεωρούνται μηνύματα από τους προγόνους, από το πνεύμα, από το βαθύ εαυτό.
Συμβουλεύονται κατά τη διάρκεια των τελετών μετάβασης, χρησιμοποιούνται στην επίλυση συγκρούσεων, αντιμετωπίζονται με σεβασμό, δεν είναι απλά ιστορίες, αλλά καθοδήγηση. Και ενώ η επιστήμη έχει διαφορετική άποψη, η βασική πεποίθηση είναι κοινή ότι τα όνειρα περιέχουν σοφία και ότι η θεραπεία μπορεί να ζει μέσα τους. Ακόμα και η επιστήμη βλέπει αυτή τη θεραπεία να αντανακλάται στον τρόπο που νιώθουμε την επόμενη μέρα μετά από ένα πλούσιο όνειρο. Ξυπνάτε πιο ελαφρύς όχι επειδή το πρόβλημα έχει εξαφανιστεί, αλλά επειδή κάτι μέσα σας έχει αλλάξει, το βάρος έχει ονομαστεί ή έχει επαναπροσδιοριστεί ή απλά έχει γίνει μάρτυρας του βαθύτερου εαυτού σας. Και αυτή η μαρτυρία, ακόμα και χωρίς συνειδητότητα, είναι ισχυρή. Δεν είστε παθητικοί στον ύπνο σας. Ο εγκέφαλός σου λειτουργεί, καταπραίνει, ενώνει τα ξεφτισμένα κομμάτια σε ένα ολόκληρο πάλι. Και όταν ξυπνάς, κουβαλάς αυτή τη λεπτή αλλαγή. Μπορεί να νιώθεις αφήνεια ή ηρεμία ή απλά την ήσυχη απουσία αυτού που υπήρχε πριν. Επισκευάζεσαι από μέσα προς τα έξω, νύχτα με τη νύχτα, στρώμα με στρώμα. Αλλά τι γίνεται με το θρήνο, τι γίνεται με την καρδιακή οδύνη, το τραύμα, την απώλεια και αυτά περνούν μέσα από τα όνειρα. Οι άνθρωποι συχνά ονειρεύονται αυτούς που έχουν χάσει. Μια συζήτηση που δεν έγινε ποτέ. Μια αγκαλιά που μοιάζει πιο αληθινή από την ανάμνηση. Μια λέξη που δεν υπόθηκε ποτέ και τελικά ακούγεται. Αυτά τα όνειρα δεν αντικαθιστούν την πραγματικότητα. Αλλά δίνουν στο πενθό μυαλό ένα χώρο για να εξασκηθεί στην αποδοχή, να κρατήσει και να απελευθερώσει ταυτόχρονα και με το καιρό μπορεί να φέρουν ανακούφιση. Το όνειρο μπορεί να μην ξαναγυρίσει, αλλά η γαλήνη που πρόσφερε μπορεί να αντυχεί για πολύ καιρό μετά. Έτσι, απόψε, καθώς κλείνεις τα μάτια σου, να το ξέρεις αυτό. Ο ονειροπόλος νου σας είναι ένας σκληρός γιατρός. Λειτουργεί χωρίς συνταγή, χωρίς οδηγίες, αλλά με σκοπό. Ακούει ομικρόν με τόνο τι κουβαλάτε σήμερα, το άγχος, τη χαρά, τη σύγχυση και αρχίζει με το δικό του ήσυχο τρόπο να τα ξεμπερδεύει. Είτε το θυμάστε είτε όχι, ο εγκέφαλός σας θεραπεύεται μέσω της ιστορίας, μέσω των αισθήσεων, μέσω της συναισθηματικής πρόβας. Τα όνειρα δεν είναι περισπασμοί. Είναι φάρμακα. Είναι ποίηματα ραμμένα στη βιολογία. Και όταν ονειρευτείτε απόψε, μπορεί να συναντήσετε ένα μέρος του εαυτού σας που δεν ξέρατε ότι χρειαζόταν φροντίδα, ένα μέρος χωρίς λόγια, ένα παλιό τραύμα, μια χαμένη χαρά που ξαναβγαίνει στην επιφάνεια. Αφήστε το να μιλήσει. Αφήστε το να διαμορφώσει την παράξενη ιστορία του στη σιωπή του ύπνου σας. Και μετά αφήστε το να φύγει. Θα ξυπνήσετε ελαφρώς αλλαγμένοι, λίγο πιο μαλακοί, λίγο πιο ολοκληρωμένοι. Αλλά μερικές φορές τα όνειρα δεν έρχονται ή εξαφανίζονται εντελώς ή ο ίδιος ο ύπνος γίνεται ανήσυχος. Τι συμβαίνει όταν ο ρυθμός διαταράσσεται, όταν τα όνειρα λείπουν ή έρχονται με τρόπους που δεν μπορούμε να καταλάβουμε? Δεν είναι όλες οι νύχτες ομαλές. Μερικές νύχτες είναι μακρές και σιωπηλές, αλλά όχι με το ξεκούραστο τρόπο. Γυρίζετε, αλλάζετε θέση, αναστενάζετε. Ο ύπνος χορεύει μακριά, απρόσιτος. Ίσως ο ύπνος έρχεται, αλλά είναι ρηχός, διάσπαρτος, ανήσυχος. Ξυπνάτε όχι αναζωογονημένοι, αλλά θαμπομένοι, ομιχλώδεις, μισοκολλημένοι. Και μερικές φορές τα όνειρα απλά εξαφανίζονται. Ξυπνάς και είναι σαν να μην συνέβη τίποτα. Χωρίς ιστορία, χωρίς χρώμα, χωρίς ίχνος, μόνο κενό. Αναρωτιέσαι που πήγαν τα όνειρα. Τα όνειρα μοιάζουν με ένα φυσικό μέρος της νύχτας. Η εξαφάνισή τους αφήνει έναν ήσυχο πόνο. Αλλά η απώλεια των ονείρων δεν σημαίνει πάντα ότι κάτι δεν πάει καλά. Μπορεί απλά να σημαίνει ότι δεν ήσουν ξύπνιος στη σωστή στιγμή για να τα πιάσεις ή ότι ο εγκέφαλός σου αποφάσισε να μην τα αποθηκεύσει. Ωστόσο, μερικές φορές η απουσία σημαίνει περισσότερα. Όταν ο ύπνος διαταράσσεται, το ίδιο συμβαίνει και με τα όνειρα. Καταστάσεις όπως η αϊπνία, η υπνική άπνοια, η ναρκοληψία και η διαταραχή IDM επηρεάζουν την αρχιτεκτονική του ύπνου, το φυσικό κύκλο των σταδίων που περιλαμβάνει τα όνειρα. Και όταν αυτά τα στάδια μετατοπίζονται, ο ονειροπόλος νους παραπέει. Πάρε για παράδειγμα την αϊπνία. Είναι κάτι περισσότερο από δυσκολία στο να κοιμηθείς. Είναι δυσκολία στο να μείνεις κοιμισμένος ή να ξυπνάς πολύ νωρίς ή να κοιμάσαι ελαφριά. Είναι το να αιωρείσαι πάντα στην άκρη της ανάπαυσης. Σε αυτή την κατάσταση, το σώμα σας μπορεί να μην φτάσει ποτέ στα βαθύτερα στάδια του ύπνου, όπου τα όνειρα είναι πιο ζωντανά. Τα όνειρα μπορεί να εξακολουθούν να εμφανίζονται, αλλά είναι κατακαιρματισμένα, ρηχά, δύσκολο να τα θυμηθείτε. Με την πάροδο του χρόνου, αυτή η στέρηση επηρεάζει όχι μόνο τη μνήμη. Επηρεάζει τα συναισθήματα, την προσοχή, την ανθεκτικότητα. Ο ύπνος δεν είναι μόνο ανάπαυση. Είναι ρύθμιση. Και τα όνειρα, αν και συχνά ξεχνιούνται, παίζουν ρόλο σε αυτή την ισορροπία. Στη συνέχεια, υπάρχει η άπνοια ύπνου,
Μια κατάσταση κατά την οποία η αναπνοή σταματά επανειλημμένα κατά τη διάρκεια της, κάθε παύση τραβά τον ύπνο προς την εγρήγορση, συχνά χωρίς πλήρη συνείδηση. Αυτή η διακοπή κατακαιρματίζει τον κύκλο του ύπνου. Μπορεί να μην ολοκληρώσετε ποτέ μια πλήρη φάση REM και χωρίς REM. Τα όνειρα μπορεί να γίνουν σπάνια ή να φαίνονται επαναλαμβανόμενα, ανησυχητικά, ατελή. Τα άτομα με μη θεραπευμένη άπνοια συχνά αναφέρουν λιγότερα όνειρα. Αλλά όταν αρχίζουν θεραπεία, όπως με μια συσκευή CPAP, η REM ανακάμπτει και τα όνειρα επιστρέφουν, μερικές φορές με ένταση, σαν το μυαλό να αναπληρώνει τις χαμένες ιστορίες. Υπάρχει επίσης η ναρκοληψία, μια σπάνια πάθηση όπου τα όρια μεταξύ ύπνου και εγρήγορσης αρχίζουν να θολώνουν. Τα όνειρα μπορεί να εμφανιστούν ξαφνικά, ακόμη και σε στιγμές πλήρους εγρήγορσης. Ψευδαισθήσεις, παράλυση ύπνου, όνειρα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Η REM πλημμυρίζει τον εγκέφαλο σε απροσδόκητες στιγμές και ο ύπνος γίνεται επιβάτης σε ένα τοπίο χωρίς σαφή όρια. Για μερικούς, αυτά τα όνειρα είναι ζωντανά και παράξενα. Για άλλους, αποπροσανατολιστικά. Και στην περίπτωση της διαταραχής συμπεριφοράς, το σώμα ξεχνά να μείνει ακίνητο. Η μυϊκή παράλυση που κανονικά σας εμποδίζει να ενεργήσετε τα όνειρά σας αποτυγχάνει. Μπορεί να κινηθείτε, να μιλήσετε, ακόμη και να χτυπήσετε χωρίς να το καταλάβετε. Αυτό μπορεί να είναι επικίνδυνο όχι μόνο για τον κοιμισμένο, αλλά και για τους συντρόφους του. Η διαταραχή συμπεριφοράς REM είναι επίσης ένα πιθανό πρώιμο σημάδι νευροεκφυλιστικών παθήσεων όπως η νόσος του Πάρκινσον. Εδώ, ο εγκέφαλος που ονειρεύεται αποκαλύπτει όχι μόνο προβλήματα ύπνου, αλλά και βαθύτερες αλλαγές στο νευρικό σύστημα. Ακόμη και χωρίς μια επίσημη διαταραχή, η σύγχρονη ζωή συχνά φθείρει τα όρια του ύπνου. Το μπλε φως, τα αργά γεύματα, το σέρνισμα στην οθόνη μέχρι αργά το βράδυ, το άγχος που μεταφέρεται στο κρεβάτι σαν πέτρα στο στήθος. Αυτές οι ήσυχες συνήθειες καταστρέφουν τη δομή του ύπνου και μαζί με αυτήν τα όνειρα. Ζούμε σε έναν κόσμο που υποτιμά την ανάπαυση, όπου ο ύπνος συχνά θεωρείται προαιρετικός, πολυτέλεια, αδυναμία. Αλλά ο εγκέφαλός σας ξέρει καλύτερα. Λαχταρά για ρυθμό, σκοτάδι, βραδύτητα και όταν δεν τα λαμβάνει, προστατεύει ο μικρόν με τόνο τι μπορεί, αλλά θυσιάζει τα υπόλοιπα. Η απώλεια των ονείρων μπορεί επίσης να συμβεί κατά τη διάρκεια της θλίψης, της κατάθλιψης, της εξάντλησης. Μερικές φορές ο ονειροπόλος νοσιοπά επειδή το βάρος είναι πολύ μεγάλο. Τα κυκλώματα που εμπλέκονται σε αυτό μπορεί να κατασταλθούν από ορισμένα αντικαταθλιπτικά ή από τις νευροχημικές αλλαγές που προκαλούνται από τη συναισθηματική δυσφορία. Είναι σαν ο νους να λέει: όχι τώρα. Ας κρατήσουμε τον κόσμο σκοτεινό. Και όμως, ακόμα και εδώ, τα όνειρα μπορεί να εξακολουθούν να αναδεύονται βαθιά κάτω από την επιφάνεια της συνείδησης. Μερικές φορές η απουσία των ονείρων είναι προσωρινή. Ο ύπνος βελτιώνεται, το άγχος υποχωρεί και τα όνειρα επιστρέφουν σαν πουλιά που επιστρέφουν σε ένα δέντρο μετά από μια καταιγίδα. Και μερικές φορές επιστρέφουν σε κύματα έντονα ζωντανά, σαν το μυαλό να αναπληρώνει το συναισθηματικό έργο που είχε αναβάλει. Αυτό ονομάζεται ο REM rebound. Είναι ο τρόπος με τον οποίο το σώμα αποκαθιστά την ισορροπία μετά από τη στέρηση REM. Μας υπενθυμίζει ότι το όνειρο δεν είναι προαιρετικό. Είναι απαραίτητο και ο εγκέφαλος, όταν το επιτρέπετε, πάντα επιστρέφει σε αυτό. Αλλά τι γίνεται αν σπάνια θυμάστε τα όνειρά σας και δεν αισθάνεστε ξεκούραστοι? Δεν πειράζει. Μερικοί άνθρωποι κοιμούνται βαθιά και ονειρεύονται, αλλά σπάνια θυμούνται τις λεπτομέρειες. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ονειρεύονται. Σημαίνει απλώς ότι οι αναμνήσεις δεν γεφυρώνουν το χάσμα με την εγρήγορση. Η ανάμνηση είναι προσωπική και η γέφυρα δεν είναι ίδια για όλους. Ωστόσο, αν σας λείπουν τα όνειρά σας, υπάρχουν ήπιοι τρόποι για να τα ξανακαλέσετε. Δημιουργήστε ένα τελετουργικό πριν τον ύπνο. Σκοτεινιάστε το δωμάτιο. Αποφύγετε τις οθόνες την ώρα πριν τον ύπνο. Γράψτε στο ημερολόγιο σας πριν τον ύπνο. Ακόμα και μια πρόταση. Και το πρωί, μείνετε ακίνητοι για λίγο πριν πιάσετε το τηλέφωνο, πριν αρχίσει η φασαρία της ημέρας. Δείτε τι μένει. Ακόμα και αν είναι μόνο μια αίσθηση, γράψτε την. Μια φράση, ένα χρώμα, ένα σχήμα. Με τον καιρό, το μυαλό μπορεί να αρχίσει να ψιθυρίζει ξανά. Και να θυμάστε, ακόμα και οι νύχτες χωρίς όνειρα έχουν νόημα. Το σώμα σας εξακολουθεί να ξεκουράζεται. Το μυαλό σας εξακολουθεί να θεραπεύεται. Και μερικές φορές η ίδια σιωπή είναι ένα είδος φαρμάκου. Επειδή ο ύπνος δεν έχει να κάνει μόνο με τα όνειρα, αλλά και με το βάθος, τη συνέχεια και την εμπιστοσύνη. Τα όνειρα μπορεί να μην έρχονται κάθε βράδυ, αλλά ο εγκέφαλος, όπως η παλήρια, ξέρει πως να επιστρέφει. Και αν ο ύπνος σας είναι ανήσυχος τον τελευταίο καιρό, να ξέρετε αυτό. Δεν είστε μόνοι. Δεν αποτυγχάνετε. Δεν είστε χαλασμένοι. Το μυαλό σας μπορεί να ζητάει απαλότητα. Το σώμα σας μπορεί να ζητάει ρυθμό.
Και αυτά τα πράγματα μπορούν να ανακτηθούν με φροντίδα, με υπομονή, με την προθυμία να ξεκουραστείτε. Γιατί ακόμα και στη σιωπή, το μυαλό σας ακούει. Και όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή, τα όνειρα θα ξαναρχίσουν. Και όταν ξαναρχίσουν, μπορεί να επιστρέψουν όχι μόνο με εικόνες, αλλά και με ηχό από πολύ μακριά. Πώς έχουν διαμορφωθεί τα όνειρα από τον πολιτισμό, τον χρόνο, τις πεποιθήσεις, πως διαφορετικοί άνθρωποι σε διαφορετικά μέρη ακούν τη γλώσσα του ύπνου, πριν από τους αρωτές, πριν από την ψυχολογία, πριν μπορέσουμε να ονομάσουμε τη φάση REM, να μετρήσουμε τα εγκεφαλικά κύματα, οι άνθρωποι ήδη ονειρεύονταν και ήδη αναρωτιόνταν. Τι είναι αυτές οι εικόνες που μας επισκέπτονται στο σκοτάδι, από που προέρχονται και τι προσπαθούν να μας πούν, όσο κοιμόμαστε, μεταφέρουμε τα όνειρά μας στον κόσμο. Της εγρήγορσης. Και σε όλες τις υπήρους, τους πολιτισμούς και τους αιώνες, προσπαθούμε να τα κατανοήσουμε. Στην αρχαία Μεσοποταμία, τα όνειρα ήταν μηνύματα από τους θεούς. Πύλιες πινακίδες ηλικίας άνω των 3.000 ετών καταγράφουν ερμηνείες νυχτερινών οραμάτων, οδηγίες, προειδοποιήσεις, ιονούς τυλιγμένους σε σύμβολα. Το όνειρο με πλημμύρα σήμαινε αυθονία, με λιοντάρι, κίνδυνο. Πίστευαν ότι ο ονειροπόλος στεκόταν σε μια γέφυρα μεταξύ ουρανού και γης. Το όνειρο ήταν το σημείο διέλευσης. Στην αρχαία Αίγυπτο, τα όνειρα θεωρούνταν θεϊκή επικοινωνία. Οι ιερείς λειτουργούσαν ως ερμηνευτές των ονείρων. Οι άνθρωποι επισκέπτονταν τους ναούς ειδικά για να κοιμηθούν, να εκολάψουν όνειρα για θεραπεία, προφητεία ή καθοδήγηση. Αυτή η ναή των ονείρων ήταν ιερή χώρη όπου ο ύπνος δεν ήταν παθητικός, αλλά ενεργητική ακρόαση. Οι Έλληνες ακολούθησαν παρόμοια μονοπά στους ναούς του Εσκύπιου, θεού της ιατρικής, οι άρρωστοι ερχόντουσαν για να κοιμηθούν, να ονειρευτούν και να θεραπευτούν. Τα όνειρά τους καταγράφονταν στους στίχους, μελετούνταν για τα σύμβολα και μεταφράζονταν σε θεραπείες. Αργότερα, ο Αριστοτέλης και ο Ιπποκράτης πρόσφεραν πιο φυσικές εξηγήσεις, υποστηρίζοντας ότι τα όνειρα αντανακλούσαν την εσωτερική κατάσταση του σώματος, τις ανισορροπίες και τις ανάγκες του. Έτσι, το όνειρο άρχισε να μετακινείται από τους θεούς προς τον εαυτό. Στις αυτόχθονες κουλτούρες, τα όνειρα παραμένουν βαθιά συνυφασμένα με τη ζωή και την ταυτότητα. Για τους Οτζιγουέι, τα όνειρα είναι μέρος της εξέλιξης της ψυχής. Τα παιδιά μαθαίνουν να τα ακούνε, να τιμούν την καθοδήγησή τους. Το ονειροπαγίδα, που κρέμεται πάνω από το κρεβάτι, δεν είναι απλώς διακόσμηση. Είναι ένα εργαλείο για να διαχωρίζει τα επιβλαβή όνειρα από τα χρήσιμα. Μεταξύ των Αβοριγίνων της Αυστραλίας, ο χρόνος των ονείρων δεν αφορά μόνο τον ύπνο. Είναι το μυθικό παρελθόν, η δημιουργία του κόσμου, ένας ιερός χρόνος που εξακολουθεί να ζει κάτω από την επιφάνεια της ζωής. Το να ονειρεύεσαι είναι να αγγίζεις τις αρχικές ιστορίες της γης. Στις σαμανικές παραδόσεις της Νότιας Αμερικής, τα όνειρα χρησιμοποιούνται για πλοήγηση, για ασθένειες, για πνευματική καθοδήγηση. Φυτά, τελετουργίες και ψαλμοδίες χρησιμοποιούνται για να ενισχύσουν τη σαφήνεια των ονείρων και να προσφέρουν πρόσβαση σε εσωτερικούς κόσμους. Το όριο μεταξύ ύπνου και όρασης δεν είναι πάντα σαφές, ούτε προορίζεται να είναι. Στην Κίνα, αρχαία κείμενα από τη δυναστεία τους περιέχουν εγχειρίδια για τα όνειρα, καταλόγους με τις σημασίες τους και συστήματα ερμηνείας. Τα όνειρα θεωρούνταν μηνύματα από τους προγόνους ή αντανακλάσεις της κοσμικής ανισορροπίας. Ακόμη και ο αυτοκράτορας συμβουλευόταν ερμηνευτές ονείρων. Στην Ισλαμική παράδοση, τα όνειρα μπορούν να έχουν πνευματική σημασία. Ο προφήτης Μωάμεθ μιλούσε για τα όνειρα ως ένα από τα αναπομείναντα κομμάτια της προφητείας. Υπάρχουν κανόνες για τους τύπους των ονείρων. Αυτά που προέρχονται από το Θεό, αυτά που προέρχονται από τον εαυτό και αυτά που ψιθυρίζονται από το χάος. Ένα καλό όνειρο, λέγεται, είναι ένα δώρο. Πρέπει να παραμείνει ιδιωτικό ή να μοιραστεί με τους στον Ινδουισμό. Το όνειρο είναι μία από τις 4 καταστάσεις της συνείδησης. Τζαγκράτ, αφύπνιση, σβάπα, όνειρο, σάσαπτη, βαθύς ύπνος και τουριό, καθαρή συνειδητότητα. Κάθε όνειρο αντανακλά τόσο το κάρμα όσο και την εσωτερική εργασία. Οι ίδιοι οι θεοί ονειρεύονται τη δημιουργία. Το σύμπαν ξετυλίγεται από τον ύπνο του Βυσνού. Στις βουδιστικές διδασκαλίες, τα όνειρα είναι ψευδαισθήσεις, καθρέφτες των προσκολήσεων του νου. Είναι χρήσιμα, αλλά όχι τελικά. Μέσα από πρακτικές όπως το γιόγκα των ονείρων, ο ονειροπόλος μπορεί να γίνει διαυγής, συνειδητός μέσα στο όνειρο και να χρησιμοποιήσει αυτόν τον χώρο για να καλλιεργήσει συμπόνια, διάβγεια, ακόμη και αφύπνιση. Οι πολιτισμικοί φακοί μπορεί να διαφέρουν, αλλά ο σεβασμός είναι κοινός. Τα όνειρα σπάνια απορρίπτονται. Ακόμη και στη σύγχρονη δυτική ψυχολογία, που συχνά τίνει προσελιστικές εξηγήσεις, τα όνειρα έχουν ισχυρή επιρροή. Ο Φρόιντ, όπως έχουμε δει, πίστευε ότι τα όνειρα αποκαλύπτουν το ασυνείδητο, τις επιθυμίες που είναι μεταμφιεσμένες. Ο Γιούγκ πρότεινε τα όνειρα ως μηνύματα από το βαθύτερο εαυτό. Ένα είδος νυχτερινής μυθοπλασίας που καθοδηγούσε την εξατομίκευση, την ολοκλήρωση. Σήμερα,
Η νευροεπιστήμη επικεντρώνεται στη λειτουργία, την επεξεργασία της μνήμης, τη ρύθμιση των συναισθημάτων, την επίλυση προβλημάτων. Ωστόσο, ακόμη και οι πιο σκεπτικιστές επιστήμονες δεν μπορούν να αγνοήσουν την ποίηση των ονείρων. Γνωρίζουμε ότι θεραπεύουν. Γνωρίζουμε ότι προσομοιώνουν, αντανακλούν και επανασυνδέουν. Αλλά πέρα από αυτό, υπάρχει κάτι άλλο. Κάτι παλαιότερο από τη θεωρία. Μια κοινή ανθρώπινη γνώση ότι τα όνειρα μας συνδέουν με μέρη του εαυτού μας που δεν μπορούμε να συναντήσουμε στο φως της ημέρας. Το όνειρό σας μπορεί να φαίνεται ότι είναι μόνο δικό σας, αλλά τα σύμβολα και τα σχήματά του έχουν αντυχήσει σε ωκεανούς και γενιές. Να ονειρεύεστε ότι πέφτετε, ότι επιστρέφετε στο σπίτι, ότι βλέπετε νερό, ζώα, ότι πετάτε. Αυτά δεν είναι απλά ιδιωτικά γεγονότα. Είναι μέρος του μεγάλου αρχείου ονείρων στο οποίο όλοι συμβάλλουμε και από το οποίο αντλούμε. Ακόμα και ο τρόπος που διηγούμαστε τα όνειρά μας, ήμουν εκεί, αλλά δεν ήταν εκεί. Ήξερα ότι ήταν αυτοί, αλλά δεν τους έμοιαζα. Έχουν έναν ρυθμό που υπερβαίνει τη γλώσσα. Τα όνειρα έχουν μια γραμματική και φαίνεται ότι τη μιλάμε ενστικτωδώς. Με αυτόν τον τρόπο, τα όνειρα είναι ταυτόχρονα οικεία και καθολικά. Διαμορφώνονται από την προσωπική σας ιστορία, αλλά και από τις ιστορίες του λαού σας, τους μύθους της γης σας, τη μνήμη του να είσαι άνθρωπος. Και ενώ η επιστήμη μπορεί να μετρήσει που αρχίζουν τα όνειρα, η κουλτούρα μας λέει γιατί τα ακούμε. Τα όνειρα έχουν χρησιμοποιηθεί για να καθοδηγήσουν κοινότητες, να θεραπεύσουν πληγές, να λάβουν αποφάσεις, να μεταδώσουν γνώση. Ακόμα και τώρα που ο κόσμος είναι θορυβώδης, που ο ύπνος είναι βιαστικός και τα όνειρα αγνοούνται, πολλοί εξακολουθούν να στρέφονται προς αυτά, όχι για απαντήσεις, αλλά για κατεύθυνση. Επειδή τα όνειρα προσφέρουν περισσότερα από δεδομένα. Προσφέρουν προβληματισμό. Στην παύση μεταξύ ύπνου και εγρήγορσης, κρατάς ένα νήμα, κάτι εύθραυστο και λαμπερό. Και είτε το υφαίνεις σε νόημα είτε το αφήνεις να χαθεί, είναι μέρος της ίδιας μακράς συζήτησης που οι άνθρωποι έχουν εδώ και χιλιετίες. Η νύχτα μιλάει και σε όλες τις κουλτούρες, σε όλους τους χρόνους. Έχουμε απαντήσει με την τέχνη, με την ιστορία, με την επιστήμη, με την προσευχή. Απόψε ξαπλώνεις ως ένα άτομο, αλλά ονειρεύεσαι με ολόκληρο τον κόσμο. Και καθώς συνεχίζουμε αυτό το ταξίδι, αφήνουμε πίσω μας για λίγο το μύθο και επιστρέφουμε στο σώμα, στη μηχανική του νου. Τι είναι ένα όνειρο κάτω από τη μεταφορά, τι συμβαίνει στον εγκέφαλο τη στιγμή που ένα όνειρο παίρνει μορφή και ποια βιολογία κρύβεται πίσω από το θαύμα. Ένα όνειρο δεν ξεκινά με μαγεία, αλλά με κίνηση. Ξεκινά με ένα ψίθυρο, μια όθηση που ταξιδεύει κατά μήκος μιας νευρικής οδού. Ένα κύτταρο μιλάει στο επόμενο. Μια τρεμούλα, ένας ρυθμός, ένα ζωντανό δίκτυο. Ακόμα και στον ύπνο, ο εγκέφαλός σας δεν ξεκουράζεται ποτέ πραγματικά. Ακόμα και όταν το σώμα σας χαλαρώνει, διευθύνει μια ήσυχη συμφωνία χημείας και ρεύματος. Κατά τη διάρκεια του ύπνου REM, ο εγκεφαλικός τέλεχος στέλνει σήματα προς τα πάνω, ενεργοποιώντας περιοχές που είναι υπεύθυνες για την όραση, τα συναισθήματα και τη μνήμη. Η ακετιλοχολίνη, ένας νευροδιαβιβαστής που οξύνει και διεγείρει, αυξάνεται. Εν τω μεταξύ, η σερωτονίνη και η νορεπινεφρίνη, οι σταθεροποιητές της ημέρας, μειώνουν τη λάμψη τους. Το αποτέλεσμα είναι μια ζωντανή, πλούσια σε όνειρα κατάσταση. Αισθητηριακή, συναισθηματική, σουρεαλιστική. Τα πιόνια στον εγκεφαλικό στέλεχος θέτουν σε κίνηση τη φάση REM. Ο φλαμάνος μεταφέρει τις εικόνες των ονείρων στον οπτικό φλοιό. Η αμυγδαλή πάλεται με συναισθήματα, ενώ η λογική περνά σε δεύτερη μοίρα. Και όμως, από όλη αυτή την ενεργοποίηση και το τρεμόπαιγμα, δημιουργείται μια ιστορία. Η ίδια ουσία που τροφοδοτεί τη μνήμη και την κίνηση μπορεί να δημιουργήσει έναν κόσμο με κόκκινα ωκεανούς, σπυροειδείς σκάλες και φωνές που δεν έχετε ακούσει εδώ και χρόνια. Είναι βιολογία, αλλά εξακολουθεί να μοιάζει με ποίηση, επειδή το όνειρο είναι μία από τις λίγες ανθρώπινες πράξεις που ζουν και στους δύο κόσμους ταυτόχρονα. Είναι μηχανικό και μυστηριώδες, ηλεκτρικό και συναισθηματικό. Και ίσως γι' αυτό φαίνεται τόσο ιερό. Ένα όνειρο είναι μία υπενθύμηση ότι είστε κάτι περισσότερο από τις σκέψεις σας όταν είστε ξύπνοι. Ότι μέσα στις πτυχώσεις του εγκεφάλου σας, ολόκληρα τοπία ανθίζουν και εξαφανίζονται πριν καν ανοίξουν τα μάτια σας. Είστε αστρόσκονοι και κυκλώματα. Κύτταρα και ιστορίες, συνάψεις και σύμβολα. Και όλα αυτά, οι αναμνήσεις, οι φόβοι, τα χρώματα, η θεραπεία συμβαίνουν κάθε βράδυ καθώς κλείνεις τα μάτια σου και παραδίνεσαι. Έτσι, απόψε, όταν τα φώτα θα σβήσουν και η αναπνοή σου θα αρχίσει να επιβραδύνεται, θυμήσου αυτό. Ακόμα και αν δεν θυμάσαι τα όνειρά σου, αυτά συμβαίνουν. Λειτουργούν. Περπατούν στους ήσυχους διαδρόμους του μυαλού σου, φροντίζοντας ο μικρομετόνο τι είναι μπερδεμένο, δημιουργώντας χώρο για ο μικρομετόνο τι θέλει να αναπτυχθεί. Δεν χρειάζεται να τα κυνηγάτε. Το μόνο που χρειάζεστε είναι να ξεκουραστείτε.
Και αν αυτό το ταξίδι στον ονειρικό εγκέφαλο σας έφερε έστω και μια στιγμή ηρεμίας, θαυμασμού, απαλότητας, τότε άξιζε κάθε λέξη. Σας ευχαριστώ που με αφήσατε να ταξιδέψω δίπλα σας απόψε. Και αν σας άρεσε αυτό το απαλό ταξίδι στην επιστήμη και τον ύπνο, θα ήμουν πολύ ευγνώμων να το αρέσει. Το συνδρομήσετε ή το μοιραστείτε με κάποιον που μπορεί να χρειάζεται και αυτός λίγη ηρεμία. Βοηθάει τα νησταγμένα μυαλά να βρουν το δρόμο τους εδώ. Θα είμαι εδώ την επόμενη φορά, περιμένοντας να σας ψιθυρίσω κάτι θαυμαστό καθώς κλείνετε τα μάτια σας. Μέχρι τότε, κοιμηθείτε καλά, ονειρευτείτε βαθιά και θυμηθείτε, ακόμα και τώρα ο εγκέφαλός σας συνεχίζει να ονειρεύεται.